Κόντρα στο σύστημα. Καθημερινά με τον ψυχολόγο Γρηγόρη Σερέτη. 1 με 3. Η εκπομπή σου, φίλε μου Γρηγόρη, είναι σαν διαθυμόπλιο. Στο διαθυμόπλιο δεν μπαίνουν επιβάτες, αλλά πλήρωμα. Ένας από αυτούς αισθάνομαι εγώ ένα μέρος του πληρώματος. Και όλοι οι συναγροατές που παίρνουν τηλέφωνο είναι πλήρωμα, δεν είναι επιβάτες. Εγώ έτσι νομίζω. Εσύ τι λες? Συμφωνώ απόλυτα. Μα αεροπλάνα και βαπόρια και με τους φίλους τους παλιούς τριγυρνάμε στα σκοτάδια, κι όμως εσύ δεν μας ακούς. Δεν μας ακούς που τραγουδάμε με φωνές ηλεκτρικές μες στις υπόγειες το ΕΣ. Ώσπου οι τροχές μας συναντάνε τις βασικές σου τις αρχές. Ο πατέρας ήρθα απ' τη Σμύρνη το 22. Θα φάω απ' τα μάτια σου τα δυο μες στον κόσμο, σαν πρόσφυγας σε ένα κατοϊμιστικό. Σ' αυτόν τον τόπο όσοι αγαπούνε τρώνε βρώμικο ψωμί, τρώνε βρώμικο ψωμί. Του λόγου σου οι πιστοί, οι πόθοι τους ακολουθούνε, υπογεία διαδρομή. Σήκω ψυχή μου, δώσε ρεύμα, βάλε στα ρούχα σαν σου φωτιά, Μάρκο, βάλε στα όργανα φωτιά. Ξύλαβω ματιά να την αφή, σαν μαύρο πνεύμα. Η τρομερή μας η λαλιά, η τρομερή μας η λαλιά. Focus FM 103,6. Σερέτης Γρηγόρης, κόντρα στο σύστημα, παρέα μέχρι τις 4. Μπείτε, βρείτε μας στα social media, στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter. Έχουμε κανάλι στο YouTube, έχουμε ιστοσελίδα, έχουμε εφαρμογή για κινητά και tablet. Έχουμε μαζί μας τις καλύτερες μπαταρίες, Expar Batteries, Λαγκαδά 109 βρίσκεται το κατάστημα. Σε περίπτωση που μείνετε από μπαταρία, παίρνετε τηλέφωνο στο 2310-735-722. Καλή εβδομάδα! Ελπίζω να περάσατε καλά ό,τι και αν κάνατε. Το δεδομένο είναι ότι πρέπει να μας ενδιαφέρει η υγεία μας, η ψυχολογία μας και το τι ακριβώς κάνουμε στην καθημερινότητά μας.
Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται, πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Πρώτη ώρα θα σχολιάσουμε παρέα την επικαιρότητα. Δεύτερη ώρα θα είναι μαζί μας ο Δημήτρης ο Τραπεζικός να κάνουμε μια εκπομπή για να αναλύσουμε λίγο καλύτερα το τι ακριβώς συνέβη με τη 17 Νοέμβρη. Γιατί από ό,τι φαίνεται ο Πάνος ο Σόμπολος δεν θυμόταν και πολλά πράγματα. Όταν είσαι χρόνια στο κουρμπέτι. Τρίτη ώρα ανοιχτές γραμμές για εσάς τους Φόκουερς. Να μπορείτε να βγείτε στον αέρα να πείτε την άποψή σας όπως κάνουμε καθημερινά. Σε ένα ελεύθερο ραδιόφωνο όπως τον Focus FM 103 και 6. Λοιπόν, η εφορία, η οικονομία λέει ότι ξοδέψαμε 70 δισεκατομμύρια ευρώ περισσότερα από αυτά που δηλώσαμε. Πού πήγανε τα λεφτά, ο ΕΟ? Πού είναι τα λεφτά? Ένα τεράστιο κενό φυσικά ανάμεσα στα εισοδήματα που δηλώνουν στην εφορία άνθρωποι και σε αυτά που ξοδεύουν. Καταγράφηκε στα στοιχεία της Eurostat και της ΑΔΕ για το 2022 και ρωτάω εγώ, μέσα σε αυτά τα λεφτά είναι και τα χρήματα των πολιτικών? Γιατί αυτή εδώ πέρα η έρευνα της Eurostat με την ΑΔΕ για το 2022 αποδεικνύει ότι υπάρχουν μαύρα λεφτά. Έτσι, το αποδεικνύει ξεκάθαρα. Και όχι λίγα, μιλάμε για 70 δισεκατομμύρια ευρώ. Πρόκειται για στοιχεία τα οποία αποδεικνύουν μία φοροδιαφυγή και συμφωνούμε μέχρι εδώ. Αλλιώς δεν δικαιολογείται αυτό το κενό. Το 2022 όμως ξοδέψαμε 154 δισεκατομμύρια ευρώ και δηλώσαμε στην εφορία 84 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή αναζητείται η πηγή εσόδων ύψους σχεδόν 70 δις. Ακόμη πιο μεγάλο ενδιαφέρον έχει το στοιχείο ότι σε σύγκριση με το 2021 οι δαπάνες έχουν αυξηθεί κατά 25 δισεκατομμύρια ευρώ, καθώς εκείνη τη χρονιά είχαν βρεθεί στα 130 δις ευρώ. Δεν μιλάμε για το 19 με την πανδημία που ήταν 139 δις, που δηλώσαμε 78 μόνο. Με λίγα λόγια θέλω να σας πω ότι κάθε χρόνο έχουμε αυτό το κενό. Είναι αυτό το χάσμα ανάμεσα σε καταναλωτή και εισοδήματα. Συμφωνώ. Δεν λέω όχι. Υπάρχει φοροδιαφυγή. Ναι, υπάρχουν μαύρα χρήματα. Ναι, 70 δις είναι, δεν γνωρίζω σίγουρα, αλλά ας πούμε ότι εμπιστεύομαι την Eurostat και την ΑΔΕ. Σπάνιο φαινόμενο για μένα να λέω ότι εμπιστεύομαι κάτι. Το αφήνω να εωρείται. Δεν το εννοώ. Ας πούμε ότι εμπιστευόμαστε αυτά που λέει. Αυτά τα 70 δις ευρώ λείπουνε μόνο από το γενικό σύνολο, ξαναλέω, ή και από τους πολιτικούς? Σε αυτά τα δις ευρώ που έχετε χάσει στον προϋπολογισμό υπολογίζονται και τα λεφτά τα οποία αντλούνται από ένα δημόσιο έργο στο οποίο υπερκοστολογούνται τα υλικά και τα υπόλοιπα τα παίρνουν χέρι. Γιατί θα έπρεπε να ερευνήσετε και να δείτε και πόσα χρήματα μένουν στην Ελλάδα. Γιατί οι περισσότεροι παίρνουν τα χρήματα και τα πάνε αλλού. Γιατί οι περισσότεροι πάνε σε Τουρκίες, Βουλγαρίες, Σκόπια που είναι πιο φθηνά και αγοράζουν από εκεί. Θα έπρεπε λοιπόν να κάνετε και μια δεύτερη έρευνα πάνω σε αυτό, για να μπορέσετε να βγάλετε ολοκληρωτικά ένα πόρισμα, το ποιος φταίει που υπάρχει αυτό το χάσμα. Γιατί στην ουσία έτσι όπως το ανακοινώνεται λες και φταίει ο Έλληνας πολίτης μόνο. Που δεν φταίει μόνο ο Έλληνας πολίτης. Ο Έλληνας πολίτης φταίει μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα φταίνε άλλοι, που αυτούς τους άλλους η ΑΔΕ δεν τους ακουμπάει. Και εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Και εκεί ξεκινάει η αδικία. Βλέπω κάποια άρθρα που ανεβαίνουν τον τελευταίο καιρό. Είναι αυτά τα άρθρα που προσπαθούν να περάσουν ένα μήνυμα. Έτσι τα ονομάζω εγώ. Ένα μήνυμα. Γράφει τώρα. Πυρηνέλαιο, ο άγνωστος ξάδερφος του ελαιόλαδου. Την εποχή της ακρίβειας. Με λίγα λόγια, τι θέλει να περάσει? Ότι και το πυρηνέλαιο μπορείτε να το πίνετε. Που είναι έγκλημα αυτό που κάνουν αυτή η προπαγάνδα.
Επίσης, μιας και μίλησα για λεφτά και κενά και χάσματα και φορείες, επήλθε συμφωνία για αυξήσεις στα διόδια με βάση τον δείκτη τιμών καταναλωτή του Σεπτεμβρίου του 2023, αλλά και με προσθήκη μιας αύξησης με βάση τον δείκτη τιμών καταναλωτή του Σεπτεμβρίου του 2022, θα διαμορφωθούν, λέει το κράτος, νέες τιμές στα διόδια των εθνικών οδών. Ετοιμαστείτε λοιπόν για αυξήσεις μέχρι και στα διόδια. Να το σκέφτεσαι 2 και 3 φορές. Τραγικό. Το λιγότερο όμως που μπορούμε να κάνουμε πλέον είναι να ζητήσουμε μια συγγνώμη από τον διπλανό μας. Να του πούμε να αφήσουμε το παρελθόν να φύγει, μπας και μπορέσουμε να ενωθούμε για να καταφέρουμε κάτι απέναντι σε όλους αυτούς που μας έχουν γονατίσει. Γιατί πραγματικά έρχονται τρομερά ηλεκτροσοκ για εκατομμύρια λαϊκά νοικοκυριά από 1η του 2022. Φυσικά αυτό το πρώτο ηλεκτροσοκ θα αφορά το ρεύμα, γιατί υπάρχει νέα τιμολόγηση του ηλεκτρικού ρεύματος. Και επίσημα ξεκινάει η τετραετία του Μητσοτάκη. Ξεκινάει να μετράει αντίστροφα. Από 1η λοιπόν το 2024 αλλάζει ο τρόπος τιμολόγησης και όχι μόνο δεν θα περιλαμβάνουν καμία απολύτως μείωση, αλλά επανέρχεται η ρήτρα αναπροσαρμογής στους λογαριασμούς με την ονομασία «Μηχανισμός διακύμανσης». Όπως φυσικά αποφάσισε η κυβέρνηση και θεσμοθέτησε υποχρεωτικά για όλους τους προμηθευτές ηλεκτρικής ενέργειας το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Σας είπαν ότι θα φύγει η ρήτρα αναπροσαρμογής και ότι θα είναι για ένα χρόνο. Τους πιστέψατε? Φάτε τώρα ένα μηχανισμό διακύμανσης. Το αλλάξαν ένα όνομα και θα ξαναντλήσουν κανονικά τα λεφτάκια σας. Αυτά γιατί το παίζατε ιστορία. Λοιπόν, έχουμε από ό,τι με ενημέρωσαν 50 μέρες φυλάκιση για κάθε καταληψία, όπως τους ονομάζουν, που συμμετείχε σε ένα επεισόδιο εκφοβισμού εναντίον εργαζομένων, λέει, για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας εκεί στο Άγιον Όρος. Η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας πήρε απόφαση το ότι οι άνθρωποι που ζουν εκεί πέρα στην Εσφυγμένου είναι καταληψίες, λέει, και θα τιμωρηθούν με 50 μέρες φυλάκιση, γιατί πήγε ένα φορτηγάκι με υλικά να φτιάξει κάτι και το απέτρεψαν και... 50 μέρες καμπάνα, τέλος πάντων. Και για τον Μεθόδιο, φυλακή, 50 μέρες αποφάσισε το δικαστήριο. Τι να τους κάνεις όμως? Μπορείς να τα βάλεις με το κράτος, μπορείς να τα βάλεις με την εκκλησία, λέει ο απλός λαός. Μπορείς να τα βάλεις με τα δικαστήρια. Παρεμπιπτόντως να ενημερώσω ότι την Πέμπτη η πρώτη ώρα θα είναι επανάληψη, γιατί έχουμε δικαστήριο, παιδιά. Αναγκαστικά πρέπει να πάμε στο δικαστήριο την πρώτη ώρα. Θα παίξει επαναληψούλα. Διαλέξτε εσείς ποια εκπομπή θέλετε να ξανακούσετε. Δεύτερη ώρα θα είμαι εδώ πέρα για να ξεκινήσω κανονικά την εκπομπή, να σχολιάσω και να πάμε σε γραμμές. Πέμπτη λοιπόν, 1-2, θα απουσιάζω γιατί έχω δικαστήριο. Ενημέρωσα να το ξέρετε, να μην μου λέτε μετά τα τρελά σας. Για μένα όλοι αυτοί είναι ηθοποιοί, είναι γελοτοποιοί. Η παραχμή της κοινωνίας, πώς να σας το εξηγήσω. Αλλά είναι και αυτοί που προωθούσαν την παραχμή με διάφορους τρόπους. Γιατί χάρη σε αυτή την παραχμή επιβλήθηκαν κανόνες και όρια τα οποία δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο. Βλέπεις δηλαδή τον κάθε τρίτο τέταρτο να έχει δημόσιο λόγο, να επηρεάζει νέους και νέες. Βλέπουμε έναν άνθρωπο τώρα εδώ πέρα, τον Αλέξανδρο Αντωνόπουλο, ένας ειδοποιός, λέει, ο οποίος τι σχολίασε και περιέγραψε? Δεν έκανα, λέει, παιδί, γιατί δεν ήθελα να είμαι δούλος. Σε συνέντευξη τα δηλώνει αυτά. Δηλώνω, λέει, ελεύθερος. Θέλω, λέει, να είμαι ελεύθερος, γι' αυτό δεν έκανα παιδί. Αυτός λοιπόν ως μια νεοταξική προσωπικότητα παραποιεί τη λέξη ελευθερία. Η λέξη ελευθερία το μεταξύ σημαίνει αγώνας, μάχη, πόλεμος. Παλεύω, δεν τα παρατάω, γιατί θέλω να ζήσω ελεύθερος. Δεν θέλω να έχω πάνω από το κεφάλι μου κανέναν,
Δεν συμπάσχω με κανόνες, δεν συμπάσχω με όρια. Είμαι ελεύθερος, ρε, αφήστε με ήσυχο. Ελεύθερος επίσης σημαίνει αγωνιστής, μαχητής, πολεμιστής. Δεν σημαίνει ένας τομαριστής που κοιτάζει το τομάρι του και την πάρτη του. Ελεύθερος είναι αυτός που έχει συνέχεια, που έχει απογόνους, διότι αυτός που επικρατεί κερδίζει μέσα από τη μάχη της ζωής. Ενώ ο δούλος είναι ένα παθητικό που απλά υπάρχει. Δεν έχει να επιδείξει τίποτα. Δεν αγωνίζεται, δεν μάχεται, δεν πολεμά. Αποδέχεται τα πράγματα όπως είναι και περιμένει πότε θα φύγει από τη ζωή, χωρίς να αφήσει πίσω τίποτα. Επομένως ο συγκεκριμένος δεν είναι ελεύθερος. Είναι ένας δούλος. Διότι είναι σαν να λες ότι αυτοί που αγωνίστηκαν στη ζωή τους και έδωσαν τα πάντα για άλλους ή και οι ίδιοι πέθαναν στο μηδέν, ήταν δούλοι. Ενώ εσύ σαν νεοταξική προσωπικότητα καπελώνεις τη λέξη ελευθερία. Γιατί να το κάνεις αυτό? Δεν έχεις το δικαίωμα να το κάνεις. Πώς να το εξηγήσω? Άκου εκεί, δεν έκανα παιδί γιατί δεν ήθελα, γιατί ήθελα να είμαι ελεύθερος. Και ποιος σου λέει, ρε φίλε, ότι το παιδί είναι σκλαβιά? Είναι πολύ εγωιστικό αυτό. Σκλαβιά σημαίνει να μην έχεις ταυτότητα, να μην έχεις αυτογνωσία, να μην αντιδράς, να μην αγωνίζεσαι. Απλά να ζεις εκεί σαν ένας νεκρός. Και ακριβώς αυτό παριστάνεις εσύ, μια και εσύ που είσαι και ηθοποιός. Καταλαβαίνω τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να πιάσουν παιδί. Και τους σέβομαι απόλυτα. Και δεν λέω ότι δεν μπορούν να είναι ευτυχισμένοι. Φυσικά και μπορούν να είναι ευτυχισμένοι. Φυσικά μπορούν να υιοθετήσουν και ένα παιδάκι. Και να είναι μια πολύ υγιής οικογένεια. Και να ζήσουν ευτυχισμένα και αρμονικά τη ζωάρα τους. Κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει. Δεν μπορείς όμως να βγαίνεις να περνάς ένα μήνυμα το ότι το παιδί είναι σκλαβιά. Και να το ακούνε χιλιάδες νέοι. Και να απορροφούν και να υιοθετούν τη δική σου γελία άποψη. Και δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι κατευθύνουν τη σημερινή κοινωνία. Και ο κάθε άνθρωπος που δεν σκέφτεται, που ακούει και απλά εφαρμόζει. Γι' αυτό χανόμαστε ως έθνος. Εξαφανιζόμαστε, το έχετε καταλάβει? Σε ένα πολιτισμό ελληνικό που γεννήθηκαν τα πάντα, που έχουμε μάθει σε όλους τους άλλους διάφορα στοιχεία, διάφορες επιστήμες, που έχουμε εκπροσωπήσει την ελευθερία, να βγαίνει ένας άνθρωπος και να λέει αυτά τα πράγματα και κανένας να μην είναι απέναντί του να του πει τι λες, ρε φίλε. Δηλαδή, εντάξει, κάποια πράγματα να τα βάζουμε στη θέση τους. Να μην το παρακάνουμε. Να είμαστε ξεκάθαροι. Λοιπόν, αυξημένες, λέει, κατά 11,9% οι τιμές των διαμερισμάτων για το γάμα τρίμηνο στην Ελλάδα. Νέες αυξήσεις έρχονται στους τιμοκαταλόγους των ψητοπολίων πριν τα Χριστούγεννα, με το πιτόγυρο πιθανότατα να σπάει το φράγμα των 4 ευρώ, 4 ευρώ το πιτόγυρο, πριν την αλλαγή του χρόνου. Φυσικά για το μήνα Δεκέμβριο, για τις γιορτές, έρχεται μια αύξηση 8% με 9%. Η μέση τιμή στην Αττική είναι στα 3,20, στα 3,30 αυτή τη στιγμή το πιτόγυρο. Και θα πάει στα 3,5 με 3,70 το Δεκέμβριο. Τον Ιανουάριο θα ξεπεράσει τα 4 ευρώ το πιτόγυρο. Και από τις αρχές Νοεμβρίου ήδη παρατηρείται μείωση του τζίρου των ψητοπολίων. Ετοιμαστείτε, και καλά να σου πω για την αλήθεια. Το έχει παρακάνει ο Έλληνας με τα πιτόγυρα. Έτσι, και με τα σουβλάκια και με τις ιστορίες αυτές. Μαγειρέψτε! Μαγειρέψτε! Γιατί τα θέλετε όλα έτοιμα. Τα θέλετε όλα έτοιμα. Πάρε το ριζάκι σου. Πάνε ρίξ' το μέσα στο νεράκι. Περίμενε 10 λεπτά και φάε. Δεν θα πάθεις τίποτα, βαρεμένε. Πάρε δύο μπριζόλες, πέτατε στο λάδι πάνω, γύρνα τις 3 φορές και φάε. Δεν χρειάζεται να δώσεις ένα 10 ευρώ για αυτά τα δύο, μια μπριζόλα και ρύζι. Ξεκάθαρα πράγματα, γιατί αυτό κάνεις. Πας παραγγέλνεις δύο μπριζόλες και ένα ρύζι, δίνεις 7 ευρώ
και τρως. Γιατί, γιατί βαρέθηκες να μαγειρέψεις. Να κάτσεις να μαγειρέψεις. Μεγάλοι άνθρωποι είστε, κακομαθημένοι, κακομαθημένοι. Λοιπόν, κλέβει λέει καρδιές τώρα εδώ στη Θεσσαλονίκη ο σταθμός Αγίας Σοφίας του μετρό. Από νωρίς το πρωί λέει σήμερα τρέξανε όλοι να πάνε να δούνε το σταθμό της Αγίας Σοφίας του μετρό. Τρομερό θέαμα, έτσι. Μεγάλες ουρές λέει σχηματίστηκαν για να κατεβούνε κάτω να δούνε τις εγκαταστάσεις. Ένα μετρό το οποίο παραδόθηκε μετά από 50 χρόνια και από ό,τι φαίνεται θα ξεχαστεί μέσα σε μία εβδομάδα. Γιατί από τη στιγμή που θα ανοίξει το μετρό θα πάει περίπατο και το σκάνδαλο. Δεν θα το συζητάει κανένας. Έφυγε το σκάνδαλο. Τώρα τι, ακόμα με το μετρό ασχολείσαι. Ακόμα με το μετρό πάει αφού το ανοίξανε. Ναι ρε φίλε, αλλά κλέψαμε όσα χρήματα. Κράτησε και 50 χρόνια, καταστράφηκαν οικογένειες, οικονομίες, είναι απατεώνες, πρέπει κάτι να γίνει. Έλα ρε με το μετρό τώρα, έχουμε νέο κόλπο τώρα, έχουμε το flyover. Άσε το μετρό ρε, του 1970 τώρα το έργο ασχολείσαι ακόμα. Άκου τώρα πως το περνάει ο Έλληνας. Έχουμε νέο θέμα, έχουμε το flyover. Άλλα τόσα θα κρατήσει κι αυτό, μέχρι να βάλετε μυαλό. Και τη στιγμή που θα ανοίξει θα λέτε εντάξει το κάνανε, πάμε παρακάτω. Τι θα κάτσουμε να ψάχνουμε και να κάνουμε έρευνες, εδώ έχουμε να μαγειρέψουμε. Αναρωτιέμαι όμως ποιος θα ανακοινώνει στην τηλεόραση από εδώ και πέρα τις περικοπές συντάξεων. Γιατί βγήκε η ανακοίνωση ότι στην ελληνική τηλεόραση πλέον δεν θα υπάρχει ο Γιώργος Αυτιάς, ο οποίος θα είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Ο Αυτιάς ρε παιδιά, ο Αυτιάς κομματικός τέλεχος, ο Αυτιάς. Υπήρχε τέτοια περίπτωση, σοβαρά μιλάμε τώρα. Μα δεν το είχε δείξει ο άνθρωπος στο παρελθόν. Ο άνθρωπος δεν είχε τέτοια σημάδια το ότι θα, ποτέ θα πολιτευτεί ή το ότι είναι με τη Νέα Δημοκρατία. Την κουβέντα θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα διπλό ευχαριστώ. Σας το οφείλω δημοσίως. Μου κάνατε πρόταση να είμαι υποψήφιος όπου ήθελα και ό,τι άλλο ήθελα. Σας ευχαριστώ πρώτα γι' αυτό. Και το δεύτερο, μου δώσατε ένα διαβατήριο ζωής όταν τη Μεγάλη Τετάρτη καθίσαμε ο ένας δίπλα στον άλλον και μου είπατε, Γιώργο, δεν μπορούσα να διαχειριστώ αυτή τη μεγάλη αγάπη του κόσμου σε σένα και ότι, εν πάση περιπτώσει, η ζωή είναι μπροστά. Κύριε, σας ευχαριστώ διπλά. Θα ήσασταν, πιστεύω, θα ήσασταν πολύ χρήσιμο στο Εθνικό Κοινοβούλιο, αλλά θα είστε ίσως ακόμα πιο χρήσιμος στο λειτουργήμα το οποίο επιτελείτε της δημοσιογραφίας και το μόνο που μπορώ να σας ζητήσω είναι να είστε την επόμενη μέρα αυστηρός αλλά δίκαιος με την επόμενη κυβέρνηση και να συνεχίσετε να κάνετε τη δουλειά και να απολαμβάνετε και τις αγάπες του κόσμου που νομίζω ότι είναι για σας η καλύτερη αναγνώριση τόσα Εάν χρόνια. Εάν σας αδικήσω ποτέ ή υπουργό, το τηλέφωνο εδώ και να ξέρετε κάτι άλλο. Μπορεί να μην θέλησα να μπω στο Ελληνικό Κοινοβούλιο γιατί νομίζω ότι η φανέλα της Εθνικής έξω μου πάει περισσότερο. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, κύριε Αυτιά. Να είστε καλά, κύριε Πρόεδρε, και καλή επιτυχία. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και καλή τύχη. Και σε όλους τους. Έτσι έχουν τα πράγματα. Και καλό τριήμερο. Αυτό να πούμε ότι είναι πριν 4 χρόνια το ηχητικό, έτσι. Αυτό το ηχητικό είναι πριν 4 χρόνια. Γιατί θα μου πάει η φανέλα της Εθνικής έξω καλύτερα, είχε πει ο Αυτιάς. Άρα ήξερε τι ήθελε ο Αυτιάς. Τι, δεν το άκουσες, ορίστε ρε, δεν λέω ψέματα, πριν 4 χρόνια είναι το ηχητικό. Άκου εδώ. Απολαμβάνετε και τις αγάπες του κόσμου που νομίζω ότι είναι για σας η καλύτερη είναι να είστε τις... Σας ευχαριστώ διπλά. Αυτή τη μεγάλη αγάπη του κόσμου σε σένα και ότι η υπουργό το τηλέφωνο... Αναγνώριση... Πού το λέει. Μπορεί να μην θέλησα να μπω στο Ελληνικό Κοινοβούλιο γιατί... νομίζω ότι η φανέλα της Εθνικής έξω μου πάει περισσότερο. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, κύριε. Να είστε καλά, κύριε. Πριν 4 χρόνια το είπα αυτό. 4 χρόνια αυτός εδώ πέρα ο Καλικάτζαρος ενημερώνει τον ελληνικό λαό. 4 χρόνια ενώ ήδη ξέρει ότι θέλει να κατεβεί ευρωβουλευτής, ενημερώνει τον ελληνικό λαό.
Ο Αυτιάς τόσο καιρό ήταν αντικειμενικός. Ο Αυτιάς τόσο καιρό ήταν ουδέτερος. Ο Αυτιάς τόσο καιρό έλεγε την αλήθεια. Ενώ ήξερε ότι θα είναι υποψήφιος με ένα συγκεκριμένο κόμμα και το ήθελε. Μα το δήλωσε ο ίδιος. Αυτά για να μην με λέτε συνωμοσιολόγο και να μην λέτε ότι εσκεμένα λέω πράγματα για κάποιους ανθρώπους. Εγώ ό,τι λέω το έχω βάλει πάνω στη ζυγαριά πρώτα. Αλλιώς δεν βγαίνω να μιλήσω. Και το πρόβλημα ποιο είναι, ότι υπάρχει τεράστια πιθανότητα να εκλεγεί και όντως ευρωβουλευτής ο Αυτιάς. Γιατί? Γιατί πιο πολλοί λένε πάμε να το ψηφίσουμε για ευρωβουλευτή, να μην το ξαναδούμε στην τηλεόραση. Εδώ μεταξύ για τη εβδομάδα που πέρασε και αναφέραμε για τη γιαγιά, αυτή η γιαγιά που με το ιστέρημά της πήγε και αγόρασε ένα στενοφόρο για το Μεσολόγγι γιατί τους έχουν εγκαταλείψει και την βγάλαν στην τηλεόραση και την ώρα που έλεγε μας εγκατέλειψαν οι παρουσιάστρια εκεί πέρα, η δίθεν δημοσιογράφος σχολίαζε τα σεμεδάκια στο τραπέζι και στις τηλεοράσεις. Τρέξανε να βγουν φωτογραφίες με τη γιαγιά, όλοι πολιτικοί. Έτσι. Και αναρωτιέμαι και ρωτάω και λέω, ασχολήθηκαν τα κανάλια με αυτή τη γιαγιά, η οποία αγόρασε η καημενούλα με το ιστέρημά της ένα στενοφόρο. Ασχολήθηκαν με τα κανάλια, κανένας φυσικά δεν είπε για τις ευθύνες που έχει το κράτος. Κανένας δεν μίλησε για ντροπή. Κανένας δεν είπε για αυτή τη ξεφτύλα του κλάδου υγείας με τα στενοφόρα. Αλλά τα κανάλια δεν ασχολήθηκαν και με μία νεαρή η οποία αγόρασε με το ιστέρημά της ένα δηληστήριο. Δεν ασχολήθηκε κανένας με αυτή τη νεαρή. Δεν τρέξανε πολιτικοί να βγουν φωτογραφίες. Δεν τρέξανε εισαγγελείς να βγουν φωτογραφίες. Μα η κοπέλα με το κομπόδεμά της αγόρασε ένα δηληστήριο. Πού τα βρήκε τα λεφτά, δεν αναρωτιόμαστε, έτσι. Γεια σου Αλεξία Μπακογιάννη, να ζήσουν τα δηληστήρια. Τώρα κλαίνει συνταξιούχοι χωρίς τον Αυτιά. Εν τω μεταξύ έχουμε και ένα προκλητικό λόγο από τον Κώστα Καραμαλή του Αχιλλέα. Ο οποίος τι δήλωσε ρε παιδιά. Για να καταλάβεις τώρα τι γίνεται στην Ελλάδα. Βγήκε και είπε ότι δεν έχει καμία ποινική ευθύνη και ότι η επανεκλογή του ήταν η ήττα της χυδαιότητας και της τοξικότητας. Ακούστε τι λέει. Ότι είμαστε χυδαίοι και τοξικοί όλοι εμείς που είπαμε ότι υπεύθυνος για τα Τέμπη ήταν ο υπουργός. Ο υπουργός που έβγαινε στη Βουλή και έλεγε ότι θα έπρεπε να ντρέπονται όσοι μιλάνε και όσοι αμφισβητούν την ασφάλεια στην Ελλάδα. Αυτός ο άνθρωπος βγαίνει τώρα και μας κουνάει το δάχτυλο και λέει ότι δεν έχει καμία ποινική ευθύνη και ότι όλοι όσοι σχολίαζαν ότι φταίει αυτός είναι τοξικοί και χυδαίοι. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Πού είναι η ασφάλεια? Πάνε ρώτα τις οικογένειες. Πάνε ρώτα τις οικογένειες των θυμάτων. Επίσης τι λέει ο Καραμαλής ο Κώστας? Είμαι λέει ο πρώτος που θέλω να χυθεί άπλετο φως. Αλλά κάποιοι λέει επέλεξαν την ακραία και χυδαία εκμετάλλευση αυτής της τραγωδίας. Για να κάνουν αντιπολίτευση. Ήτανε λέει χτύπημα κάτω από τη μέση. Αυτό που έκαναν οι υπόλοιποι που το κατηγορήσανε. Μα ακούτε τι λέει ρε φίλε. Ακούτε τι λέει ρε φίλοι, είμαι μόνος μου εδώ. Ακούτε τι λέει.
Είμαι ο πρώτος που θέλω να χυθεί άπλετο φως. Πήγατε, ρίξατε εκεί πέρα τσιμέντα. Πλύνατε όλο το σημείο. Πήρατε τα βαγόνια, τα πετάξατε σε μια αποθήκη. Ακόμα μέσα είχε οστά, είχε πόδια, είχε χέρια. Και μετά από 9 μήνες βγήκατε με τον κουτσούμπα, τον αρλούμπα. Και μιλήσατε για διερεύνηση. Διερεύνηση από το 1997 πίσω, να ξεκινήσει από εκεί η έρευνα. Και βγαίνει και ο Κουτσούμπα στη Βουλή και λέει ότι χωρίς την πρόταση του ΚΚΕ για την εξεταστική στα Τέμπη δεν θα υπήρχε διερεύνηση. Ποια εξεταστική, ρε φίλε? Η Εξεταστική Επιτροπή που έχει μέσα μόνο βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Το Προεδρείο της Εξεταστικής Επιτροπής για τα Τέμπη έχει μόνο βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Πρόεδρος της Επιτροπής εξελέγει ο βουλευτής Νέας Δημοκρατίας ο Μαρκόπουλος. Αντιπρόεδρος η βουλευτής η Κατερίνα Παπακώστα Παλιούρα. Γραμματέας ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Αναστάσιος Μπαρτζόκας. Και μου λες εσύ τώρα ότι θέλεις διερεύνηση, ρε Κουτσούμπα, μετά από τόσο καιρό? Και μου λέτε ότι θα πέσει φως και ότι θέλετε άπλετο φως. Πώς? Με τους δικούς σας στην Επιτροπή, την Εξεταστική. Μετά από τόσο καιρό. Μετά από αυτή την τεράστια αλλίωση στοιχείων. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν ακοροϊδεύετε τον κόσμο. Να βγαίνετε να λέτε την αλήθεια. Αλλά ποια αλήθεια? Έχετε μαλώσει με την αλήθεια. Ψεύτες μια ζωή είστε. Ψεύτες. Ψεύτες. Το λέω και γεμίζει το στόμα μου. Είναι η λέξη που σας εκπροσωπεί απόλυτα. Είστε ψεύτες. Οι μεγαλύτεροι ψεύτες. Τέτοιο ψέμα κανένας άλλος. Τέτοια υποκρισία. Που μας το παίζεις αριστερός με το Rolex. Και βγαίνεις και μας λες ότι εσύ ξεκίνησες και ήθελες διερεύνηση. Και ήθελες φως που είσαι αγκαλιά με τη Νέα Δημοκρατία. Θα μας μιλήσετε εσείς για διερεύνηση? Οι ίδιοι που τόσο καιρό περιμένατε να παίζουν τα τσιμέντα και να αλλοιωθούν τα στοιχεία. Τι έρευνα έγινε? Και άμα βγάλει πόρισμα η έρευνα, τι πόρισμα να βγάλει? Αφού η Εξεταστική Επιτροπή είναι της Νέας Δημοκρατίας. Υπήρχε περίπτωση η Εξεταστική Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας να καταδικάσει τον Καραμαλή και να βγάλει ότι φταίει ο Καραμαλής. Θα την πληρώσει κανένας υπάλληλος, αν την πληρώσει, αν γίνει η έρευνα. Κοροϊδευόμαστε εδώ πέρα και υπάρχει ακόμα κόσμος που τους πιστεύει. Υπάρχει ακόμα κόσμος που τους ψηφίζει, τους ψεύτες. Δηλαδή έλεος, έλεος. Χειρότεροι από τον Αρναούτογλου είστε. Που βγαίνει και λέει ότι... Ο Κασελάκης τον θυμίζει, λέει, παρατράγουδο της Ανίτα Σπάνια. Δεν λέω όχι. Όντως θυμίζει παρατράγουδο ο Κασελάκης. Αλλά και εσύ, ρε Αρναούτογλου, παρατράγουδο είσαι. Που με έβγαινες με την Κλάρα την Αγελάδα στην τηλεόραση. Σε παρακαλώ τώρα. Που με γλύφεις το Μητσοτάκι εκεί πέρα. Τα χέρια του μόνο δεν του έγλυψες στη συνέντευξη που τον πήρες. Μόνο τα χέρια δεν έγλυψες. Και τι όμορφος που είσαι και τι ωραίος ο γιος σου και τι καλός μπαμπάς που είσαι και φτάνει. Φτάνει, βγες πες αλήθειες στον κόσμο. Έχεις γίνει και εσύ σαν του Λούμπα. Και ο Έλληνας εδώ στη Θεσσαλονίκη τι λέει? Μπήκα στο μετρό επιτέλους. Πού μπήκες, ρε? Μπήκες σε ένα μετρό το οποίο δεν κινείται. Μπήκες στον προθάλαμο, εννοείς. Σου ανοίξανε το προθάλαμο για να χαίρεσαι, για να νομίζεις ότι έχει τελειώσει το μετρό. Έλα που δεν έχει τελειώσει και έλα που είσαι γαϊβάνι και πρέπει να το πάρεις απόφαση. Απ' την άλλη έχουμε, λέει, ένα βραβείο το οποίο απονεμήθηκε στην ελληνική αστυνομία για εξάρθρωση σπήρας που έκλεβε οχήματα. Δηλαδή δίνουμε και βραβεία πλέον στην ελληνική αστυνομία για να κάνει τη δουλειά της. Η ελληνική αστυνομία φυσικά έτσι που γυρνάει στα καφενεία. Γιατί δεν λέμε για όλους, λέμε για κάποιους. Ξέρεις, η ελληνική αστυνομία πλέον λειτουργεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο.
Η ελληνική αστυνομία πλέον έχει στέκια. Ένα στέκι που έχει είναι στο λιμάνι. Εκεί, ναι, ξέρεις το Κιλκείο. Εσείς που ακούτε εκεί πέρα έξω. Το Κιλκείο δεν ξέρει κανένας, νομίζω. Όλοι οι Έλληνες το ξέρουν. Όλη η Θεσσαλονίκη το ξέρει, βρε. Τότε στο Κιλκείο, εκεί στο λιμάνι, γίνεται του αστυνομικού. Του αστυνομικού γίνεται εκεί. Αν ψάχνεις αστυνομία, φίλα μας σου κλέψουν το σπίτι. Μην πας σε τμήμα. Πάνε στο Κιλκείο του λιμανιού κατευθείαν. Πιο πιθανό είναι να βρεις αστυνομικούς στο Κιλκείο του λιμανιού παρά σε αστυνομικό τμήμα. Απλά τα πράγματα. Ο Μάκ και Ντόμπρα, κι αν παρεξηγείται κάποιος, πρέπει να ξέρει ότι παρεξηγείται με την αλήθεια. Γιατί ξέρετε όλοι ότι είναι αλήθεια αυτό που λέω. Και μην κρύβεστε πλέον από το πίσω το δάχτυλό σας. Υποτίθεται ότι φοράτε παντελόνια. Υποτίθεται ότι είστε άντρες. Δεν είναι κακό λοιπόν να παραδεχθείτε ότι συχνάζετε όλη μέρα σε ένα κυλκείο. Δεν είναι κακό να παραδεχθείτε ότι παρκάρετε τις μηχανές και τα αυτοκίνητα τα περιπολικά και κατεβαίνετε και πίνετε καφεδάκια. Δεν είναι κακό, αλλά είστε υποχρεωμένοι απέναντι στον Έλληνα πολίτη όταν σας καλέσει να παρατήσετε και τον καφέ και τα κουλούρια και τα ντόνατ, να σηκωθείτε και να πάτε να το βοηθήσετε. Γιατί ο Έλληνας πολίτης σας πληρώνει. Προχθές στο Ρεόκαστρο, ρε. Προχθές στο Ρεόκαστρο. Έχει παρκάρει ένας χαζοβιόλης πάνω στο κεντρικό δρόμο και έχει έρθει ο αστικατζής και δεν χωράει να περάσει. Να στρίψει συγκεκριμένα. Έχει παρκάρει ο χαζοβιόλης εκεί και ο αστικατζής δεν χωράει να στρίψει. Και φτάνει σε σημείο να έχει έρθει και δεύτερο αστικό από πίσω. Και σταματάω κι εγώ, γιατί δεν χωρούσα ούτε εγώ να περάσω με όλη αυτή την κατάσταση με τα αστικά εκεί και το χαζοβιόλι που ήταν παρκαρισμένος. Και ρωτάω, ρε παιδιά, την αστυνομία την πήρε κανένα τηλέφωνο. Και λέει ο αστικατζής γελώντας τώρα. Τους έχουμε πάρει, λέει, εδώ και ένα μισάωρο. Και δεν έχουν έρθει. Και την προηγούμενη φορά, λέει, τους πήραμε που είχε γίνει κάτι παρόμοιο. Και δεν ήρθανε ποτέ, λέει. Ήρθε μετά από μία ώρα ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου και η αστυνομία ακόμα δεν είχε έρθει. Θέλετε να σας πω πόση ώρα είναι το αστυνομικό τμήμα από εκεί που έγινε αυτό το πράγμα, αυτό το συμβάν? 5 λεπτά. 5 λεπτά απέχει το αστυνομικό τμήμα από εκεί πέρα που έγινε αυτό το πράγμα με τα αστικά. Δεν σηκώθηκε ούτε ένας αστυνομικός από την καρέκλα να πάει μέχρι εκείνο το σημείο να βοηθήσει τους αστικατζίδες. Να βοηθήσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πόσοι άνθρωποι, ρε φίλε, αρχίσανε στις δουλειές τους? Πόσοι άνθρωποι πήγανε πίσω το πρόγραμμά τους? Γιατί δεν σηκώθηκε ένας να κάνει τη δουλειά του? Κατάλαβες? Αυτό κάνει η ελληνική αστυνομία αυτή τη στιγμή. Και δεν μιλάμε για όλους, ξαναλέω. Μιλάμε για συγκεκριμένους. Εγώ πάντως έχω πάει σε αστυνομικό τμήμα του Ρεοκάστρου, ξαναλέω, της ασφάλειας συγκεκριμένα. Δεν έχω κάτι να κρύψω. Και είχε μέσα, καλοκαίρι ήτανε, και είχε μέσα ένα άτομο. Ένα άτομο. Και όταν μπήκα μέσα στο αστυνομικό τμήμα εγώ, δεν ήταν κανένας. Και λέω, παιδιά, καλησπέρα από εδώ, καλησπέρα από εκεί, τίποτα πουθενά. Εν τω μεταξύ, αρχίζεις και αναρωτιέσαι. Λες, καλά ρε φίλε, δεν προσέχει κανένας στο αστυνομικό τμήμα. Υπάρχουν έγγραφα, υπάρχει αποθήκη με κατασκευμένα, υπάρχει το οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει μέσα στο αστυνομικό τμήμα. Δεν ελέγχει κανένας. Δηλαδή μπήκα εγώ μέσα σε ένα τμήμα και είμαι μόνος μου. Δεν είναι κανένας εκεί να δει τι κάνω. Πες ότι εγώ ήμουν εγκληματίας. Πες ότι εγώ ήμουν κλέφτης. Και άρχισα εκεί να αρπάζω φακέλους και χαρτιά και να τα βάζω στις τσέπες μου. Ή να προσπαθούσα να μπω μέσα σε μια αποθήκη οπλισμού ή κατασκευμένων όπλων και να έπαιρνα ένα όπλο. Δεν ελέγχει η ελληνική αστυνομία το τμήμα. Ήρθε μετά από 5-6 λεπτά ένας τύπος. Ανέβηκε πάνω, το λέω, καλά ρε αδερφέ, μόνος σου είσαι εδώ πέρα μέσα. Έχει 7 γραφεία. Όλοι λείπουνε, λέει, με άδεια. Με έχουν αφήσει, λέει, αστυνομικό υπηρεσία. Τι μου είπε? Όλοι άδεια. Ο διοικητής του, λέω, πού είναι, ρε παιδιά, διοικητής τέτοια. Λείπουνε όλοι, λέει, φίλε, πες μου τι θέλεις. Και με ύφος, ξέρεις, άσχημο. Ρε αδερφέ, τι θέλω, ήρθα στο αστυνομικό τμήμα και είσαι μόνος σου. Τα τηλέφωνα να χτυπάνε παράλληλα. Και ο καημένος αυτός, τον λυπήθηκε η ψυχή μου. Έτρεχε δεξιά-αριστερά να τα προλάβει όλα, γιατί όλα τα άλλα τα τομάρια πήραν άδεια, σηκώθηκαν, έφυγαν. Ολόκληρο αστυνομικό τμήμα, ένα άτομο. Πάμε καθόλου καλά? Το έχω ζήσει. Και όποιος θέλει να το αμφισβητήσει, εδώ είμαι. Χαιρετίσματα και στην κυρία Αφροδίτη, που πήγα 5 φορές εκεί να τη βρω και έλειπε γιατί είχε προσωπικούς λόγους. Και ήτανε κάπου ήτανε. Είχε πάει να πάρει καφέ, είχε πάει δεν ξέρω που ήτανε.
Έλειπε πάντως κάθε φορά που πήγαινα εκεί πέρα. Τι σύμπτωση για αυτή. Και ξαναλέω, εγώ θα λέω την αλήθεια και θα λέω όσα ζω έτσι ομά και ντόμπρα. Δεν έχω να κρύψω τίποτα από κανέναν. Μήνυμα λέει από το Σαμαρά τώρα ότι η Νέα Δημοκρατία κινδυνεύει, λέει, να χάσει την ισορροπία της. Ξύπνησε ο Σαμαράς, παιδιά. Είναι, λέει, κακή ιδέα η επίσκεψη Ερντογάν. Γεια σου, ρε Σαμαρά. Είναι κακή ιδέα η επίσκεψη του Ερντογάν, αλλά δεν είναι κακή ιδέα, Σαμαρούκο. Σαμαρούκο, εγώ δεν ξεχνάω εύκολα. Σαμαρούκο, άκουσε με. Εγώ δεν ξεχνάω εύκολα. Κακή ιδέα είναι να έρθει ο Ερντογάν. Δεν είναι όμως κακή ιδέα να απολύσεις μια καθηγήτρια επειδή έπιασε το γιο σου να τη γράφει. Το θυμάσαι αυτό, Σαμαρά? Που έφυγε η καθηγήτρια σπίτι της επειδή έπιασαν το γιο σου να τη γράφει. Αλλά έτσι είναι η πολιτική σκηνή. Το ξεχάσατε το Σαμαρά και όσα είχε κάνει. Γιατί είχατε αυτό τον καιρό Μητσοτάκη. Και τώρα αν βγει ο Σαμαράς όπως έκανε ο Μπέος και πει αυτός είναι φούστης ή αυτό δεν είναι σωστό, θα το ξανακάνετε ήρωα. Άμα λίγο καιρό μείνει στην αφάνεια κάποιος, διαγράφεται το παρελθόν του. Και αν πει κάτι καλό, ξαναγίνεται ήρωας. Αυτή είναι η Ελλάδα των χρυσόψαρων. Ρε, εδώ σας λέω ότι χωρίς παθολόγο, χωρίς καρδιολόγο, χωρίς μικροβιολόγο και άλλες βασικές ειδικότητες, λειτουργεί το Γενικό Νοσοκομείο Θύρας, που πρέπει να καλύπτει τις ανάγκες 140.000 κατοίκων και τουριστών. Είναι κενές οι 34 από τις 52 θέσεις γιατρών, όπως προβλέπει το οργανόγραμμα. Και όλη αυτή η αποτυχία πάνω σε ένα πείραμα διαχείρισης ενός δημόσιου νοσοκομείου από ιδιωτική ΑΕ. Από ιδιωτική ΑΕ. Η αποτυχία. Εδώ θα είμαστε και θα το δείτε. 200 ευρώ θα δίνετε στο ασθενοφόρο να έρθει να σας παίρνει. 200 ευρώ για να σας βάλουν μέσα στο νοσοκομείο. Και κάθε βράδυ θα πληρώ. Θα πληρώ κάθε βράδυ για να μένεις μέσα. Παράλληλα, φυσικά οι φόροι δεν θα φύγουν. Θα πληρώνεις και φόρους για να έχεις νοσοκομείο δημόσιο, αλλά δεν θα το έχεις. Αυτή θα είναι η Ελλάδα. Θα το δεις. Όπως και να έχει, κατά την τρέχουσα αντιπολίτευση, οι Έλληνες θα πληρώσουν του χρόνου 1,64 δις ευρώ περισσότερους φόρους. Κανένας φυσικά δεν σκέφτεται ότι το εθνικό προϊόν θα ανέλθει στα 235 δις ευρώ από 224 που είναι φέτος. Και η προβλεπόμενη αύξηση των φόρων μπορεί να είναι ένα αποτέλεσμα αυτής της μεγένθησης. Κανένας φυσικά δεν σκέφτεται επίσης το ότι από 1η του 2024 θα αλλάξουν τα πράγματα οριστικά. Γιατί ό,τι αλλάζει δεν επιστρέφει. Και ακούγεται το ότι μετά την επίσκεψη Ερντογάν δεν έχει αναφερθεί φυσικά καμία θετική ατζέντα, έτσι. Δεν ξέρει κανένας το τι θα συζητήσουν όταν θα έρθει ο Ερντογάν. Οι περισσότεροι σχολιάζουν και λένε και ακούγεται και μέσα από πηγές έμπιστες το ότι ο Μητσοτάκης θα παραχωρήσει το Καστελόριζο. Έτσι. Άμα γίνει κάτι τέτοιο, μιλάμε για τεράστια προδοσία. Συν του ότι δεν επιστρέφει πίσω το Καστελόριζο με τα παιδιά. Ό,τι κάνουμε δεν μπορούμε μετά να το πάρουμε πίσω. Ξεχάστε το. Μην ακούτε τον ακροατή που βάλαμε την Παρασκευή που έλεγε ότι του χρόνου θα έχουμε την Αγιά Σοφιά. Του χρόνου άντε να δούμε αν θα έχουμε το Αιγαίο. Καλά, για Εύρο δεν το συζητάμε. Για Θεσσαλίες, για προβλήματα άλλα δεν ασχολείται κανένας πλέον. Αυτά έχουν φύγει. Ποια Τέμπη μου λες τώρα, ποια Θεσσαλία, Θεσσαλία. Πότε ρε πνίγηκε η Θεσσαλία. Ασχολείται κανένας με τη Θεσσαλία, ασχολείται κανένας με το νερό, με τη λάσπη εκεί, με τα ψόφια ζώα. Άσε με τώρα με θέματα πριν από τρεις μήνες, θα μιλάμε. Για θέματα πριν από τρεις μήνες, θα μιλάμε. Αυτός είναι ο Έλληνας. Κασελάκι όλη μέρα, Αχτσιόγλου όλη μέρα και ασχολείστε με αρλούμπες. Φυσικά σε αυτό που σας ανέφερα για το ηλεκτροσόκ, για τα λαϊκά νοικοκυριά από το ηλεκτρικό ρεύμα, κανένας δεν σχολιάζει τη Νέα Δημοκρατία, κανένας δεν σχολιάζει το Μητσοτάκι. Τίποτα, δεν φταίνε αυτοί. Φταίει ο Έλληνας απλά και οι τιμές μόνες τους ανεβαίνουν.
Ρε εκπρόσωπό σας στη Βουλή θα είναι ο Αυτιάς. Είστε σοβαροί. Αλλά ζούμε στην εποχή που ο κόσμος πάει βόλτα τις Κυριακές να θαυμάσει σταθμούς από μετρό. Λες και είναι αξιοθέατο. Μας βλέπουν από έξω και μας κοροϊδεύουν. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν εδώ και 30 και 40 χρόνια μετρό. Σου λέει οι Έλληνες στη Θεσσαλονίκη είδανε στάση μετρό και πήγανε εκεί πέρα να θαυμάζουν το αξιοθέατο. Για γέλια είμαστε. Η αλήθεια αυτή είναι. Για γέλια. Δηλαδή ποιος φαντάζεται τώρα στη Γερμανία, στο Μόναχο παράδειγμα φέρνω, που έχει από κάτω μια ολόκληρη πόλη με μετρό. Ποιος φαντάζεται τώρα στην Κωνσταντινούπολη και στην Τουρκία που έχει τρεις ορόφους μετρό. Το ότι στη Θεσσαλονίκη ένας νέος άνθρωπος 30 χρονών πάει να, σαν αξιοθέατο να θαυμάσει μια στάση μετρό. Και να πει η στάση Αγίας Σοφιάς, Αγίας Σοφίας, η στάση Αγίας Σοφίας Θεσσαλονίκη. Και να βγάζει σέλφι και φωτογραφίες από το μετρό. Που κανονικά αυτό έπρεπε να έχει ανοίξει εδώ και 50 χρόνια, όχι 50, εδώ και 40 χρόνια πες, τους κάνουμε και χάρη. Και να λειτουργεί κανονικά και να είναι ένα μέρος της καθημερινότητάς μας. Όχι να είναι κάτι το οποίο θεωρούμε εξωπραγματικό. Επίσης αυτό με το 112, από ό,τι φαίνεται, το 112 είναι σαν να το σκέφτηκαν δικηγόροι. Δικηγόροι το σκέφτηκαν το 112. Γιατί? Για θέματα αποποίησης ευθύνης. Δεν έχει κανένα νόημα να μας απασχολεί. Είναι σαν αυτά τα ψηλά γράμματα που περνάνε κάτω από τις διαφημίσεις. Μα πλέον, ό,τι και να γίνει, μια βροχούλα ρίχνει, χτυπάει το 112. Μπινγκ, μπινγκ, κάτσε ρε φίλε, τι έγινε, τίποτα, μια βροχούλα ρίχνει. Ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό? Αύριο μεθαύριο, αν πνιγείς, θα έρθει το κράτος και να σου πει ναι, αλλά σε είχαμε προειδοποιήσει. Σου ήρθε μήνυμα από το 112. Γι' αυτό σας λέω ότι οι δικηγόροι το φτιάξανε. Αποποίηση ευθύνης. Σε είχαμε προειδοποιήσει. Σου ήρθε μήνυμα. Ποιος σε φταίει που πνίγηκες? Απ' την άλλη λέμε για την υποθαλάσσια της Θεσσαλονίκης ότι ευτυχώς που δεν ξεκίνησαν τα έργα. Γιατί τους είχα ικανούς να βουτάνε με στολή δίτη στο Θερμαϊκό για να δείχνουνε τι ωραία που τη φτιάχνουνε και δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια θα είχε κρατήσει. Αλλά 80 εκατομμύρια έχει ο ελληνικός λαός να δώσει για αποζημίωση στους εργολάβους. Δεν έχει 80 εκατομμύρια ευρώ να πάρει ασθενοφόρα και τα παίρνουν οι γιαγιάδες με το κομπόδεμά τους. Έχουμε λεφτά για όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και όλους τους φίλους της Νέας Δημοκρατίας να τους στηρίξουμε σε περίπτωση που η εταιρεία τους δεν πάει καλά εν μέσω πανδημίας. Αλλά δεν έχουμε για ασθενοφόρα, δεν έχουμε για να σώσουμε τις ζωές των Ελλήνων. Δεν ξέρω, εμένα η επιχείρησή μου την πανδημία μπορεί να μην πήγαινε καλά. Θα έπαιρνα κι εγώ επιχορήγηση. Θα με στηρίζει και εμένα αυτό το κράτος και αυτή η κυβέρνηση? Δεν νομίζω. Αλλά μας έκανε πάλι ρόμπα στο εξωτερικό ο Κούλης. Και άλλη μια φορά. Με όλο αυτό το θέμα με το Predator, το οποίο οι ξένοι προσπαθούν με κάποιο τρόπο να μάθουν πράγματα και όλοι οι Έλληνες το θάβουν. Ο Κούλης που δεν εμφανίστηκε στην Επιτροπή όταν ήρθε στην Ελλάδα. Αν μπορούσε να περιγράψει την Ελλάδα με δύο λέξεις, μετρό Θεσσαλονίκης. 50 χρόνια ξύλο και μόλις ανοίξει τα ξεχνάμε όλα. Αυτό συμβαίνει κάθε τετραετία. Μια άλλη πολύ σημαντική είδηση, και εδώ πρέπει να δώσετε βάση, είναι το ότι αντικατέστησαν τον ανακριτή που ερευνούσε τη δολοφονία του Γιώργου Καραϊβάς. Η αναζήτηση για τους ηθικούς αυτουργούς αυτού του εγκλήματος, οι χαμένες συνομιλίες της ΕΥΠ και όλες αυτές οι εξηγήσεις που ακόμα αναζητούνται αλλάζουν χέρια. Άλλος πλέον ο ανακριτής για την έρευνα της δολοφονίας του Γιώργου Καραϊβάς. Αυτά για να ξέρει ο ελληνικός λαός τι ακριβώς συμβαίνει και πότε συμβαίνει. Thank you.
Αυτά για να είμαστε ξεκάθαροι μεταξύ μας, φίλοι μου. Και όταν λέμε ξεκάθαροι, θέλω να το εννοούμε. Και εδώ πέρα θέλω να μιλάμε με ειλικρίνεια. Δεν χωράνε ψέματα. Δεύτερη ώρα, όπως είπαμε, με τον Δημήτρη τον Τραπεζικό θα κάνουμε μια ανάλυση για τη 17 Νοέμβρη. Πιστεύω ότι θα μαλώσουμε λίγο, θα έρθουμε σε την παράθεση. Αλλά μου αρέσει για την παράθεση. Ο Δημήτρης είναι ένας εξαιρετικός ομιλητής, συνομιλητής, ο οποίος έχει πάρα πολλές γνώσεις, μια ισχυρή γνώμη. Θα μάθουμε από αυτή τη συζήτηση που θα κάνουμε και εμείς σαν ακροατήριο Focus FM 103,6 και εγώ ο ίδιος, αλλά και όλοι όσοι έχουν αμφισβητήσει κάποιους ρόλους. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Focus FM 103,6. Σερέτης Γρηγόρης κόντρα στο σύστημα. Θα πάμε σε ένα δελτίο ειδήσεων με τη Δέσποινα Μποτίτσι και θα έρθω δεύτερη ώρα με Δημήτρη Τραπεζικό, τρίτη ώρα με ανοιχτές γραμμές. Τα χαιρετίσματά μου στον Αμανατίδη, γιατί ζήτησε ποντιακό τραγουδάκι σήμερα. Τα χαιρετίσματά μου, δεν ήθελα να βάλω αυτό, περίμενε. Θα το βάλουμε το τραγούδι, θέλουμε, περίμενε, μη μαλώνεις, εδώ είσαι. Μη φύγει κανένας, δεν πατάμε κουμπάκια. Δεν κουνιόμαστε. Σε λίγα λεπτά κοντά σας. Λοπτά. Το παθαίνουμε. Έλα και οι ασπρόμαυρες δυτικές συνοικίες. Έλα και η Επτάλοφος. Έλα και η Λιούπολη. Τα χαιρετίσματά μου και στην Ιγρίτα. Τα χαιρετίσματά μου. Σε ελεύθερους και εχμάλωτους. Ανάστορο τα παλιά κυκάρ δεν φαρμακούνται όλε. Russia.
μετά νερά τα κρύα. Και να ρωθεί μια στάτρο η μενάει θα τροημένει αι και να αγαπηστά τη λέει μενε ναι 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 να τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες μονομιώνται, κορόιδε εδώ μέσα. Κόντρα στο σύστημα. Καθημερινά με τον ψυχολόγο Γρηγόρη Σερέτη. Μία με τρεις. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος με πάθη αδυναμίες και λάθη. Τα πάθη μου τα λάτρεψα. Σε αδυναμίες μου δεν μπορούσα ποτέ να ξεφύγω, τη σεβάσια. Και από τα λάθη μου διδάχτια. Και έμαθα σε όλα αυτά τα χρόνια της άσωτης και παραπατικής ζωής μου ότι το να ανέβεις είναι πανεύκολο, να κατέβεις είναι το δύσκολο. Γιατί ανεβαίνεις έρποντας και γλύβοντας και με τα κέρατά σου και ότι τα γαλόνια στα δίνει η κοινωνία, τα παίρνει μόνος σου και ότι η αγάπη μάγκες μου δεν πουλιέται ούτε αγοράζει παρά διεκδικείται κάθε μέρα, κάθε ώρα και κάθε στιγμή. Α, του τα λέω και σε ευχαριστώ πολύ. Ο Γρηγόρης, ο Βαρκάρης, ο Σερετής έπαψε να ζει ρεμπέτης, τραγουδάει κι ολοπίνει, ταυρομαχός πάει να γίνει, τραγουδάει κι ολοπίνει, ταυρομαχός πάει να γίνει. Focus FM 103,6. Σερέτης Γρηγόρης κόντρα στο σύστημα. Παρέα μέχρι τις 4. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Πάμε κατευθείαν να καλησπερίσουμε τον Δημήτρη τον Τραπεζικό. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα, καλησπέρα Γρηγόρη, σε εσένα και στους ακροατές του Focus. Σήμερα θα αναλύσουμε ένα θέμα που είναι πολυδιάστατο. Την οργάνωση 17 Νοέμβρη, η οποία λειτουργήσε στην Ελλάδα από το 1975 μέχρι το 2002, 27 χρόνια, 15 ανεκπαίδευτοι κάνανε δολοφονίες, ληστείες και τέτοια και δεν τους ακούμπησε κανένας. 27 χρόνια. Δεν υπάρχει ιστορικό προηγούμενο εγκληματικής οργάνωσης να λειτουργεί 27 χρόνια και οι υπηρεσίες ασφαλείας να μην την ακουμπάνε. Όπως θα δεις και στη συνέχεια τη συζήτηση που θα κάνουμε, υπάρχουν πολλά που δεν έχουν διερευνηθεί. Στη δίκη, η δίκη η οποία ήταν στημένη, όλοι ο καθένας έπαιξε ένα ρόλο. Οι 10 από τους 15 καταδικαστέντες έχουν βγει ήδη έξω από τη φυλακή. Οι 5 είναι μέσα, μερικοί με τη θέλησή τους. 2 από τους 5 παίρνουν άδειες. Και αυτήν όλη ιστορία, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν την ιστορία της 17 Νοέμβρη από την αρχή. Στις 29 Ιουνίου του 2002, στις 10:25 το βράδυ στον Πειραιά, στα εκδοτήρια εισιτηρίων της Χελάς Flying Dolphins, εκρήγνεται μια βόμβα στα χέρια του Σάβου Ξηρού, ο οποίος τραυματίζεται σοβαρά. 10 μέτρα από το τραυματισμένο Ξηρό, υπάρχει μία τσάντα, ένας μικρός σάκος, πεταμένη στο έδαφος. Όμως ένας σαραντάρης που βρίσκεται λίγα μέτρα μακριά από την έκρηξη, έσκυψε, τη μάζεψε και μπήκε σε ένα αυτοκίνητο που τον περίμενε ένας άλλος άντρας,
τηλεφώνησε στο 166 για να μαζέψει τον ξηρό και μετά το τηλεφώνημα οι δύο άντρες ξεκίνησαν με κατεύθυνση στην Αθήνα. Λίγο αργότερα έφτασε στον τόπο της έκρηξης του 166 που μετέφερε τον ξηρό πρώτα στο Τζάνιο νοσοκομείο και λίγο αργότερα στον Ευαγγελισμό. Πριν ο τραυματίας ξηρός μεταφερθεί στο παραπάνω νοσοκομείο για περίθαλψη και για να πιστοποιηθεί ταυτότητά του, ολόκληρη η χώρα είχε πληροφορηθεί από φήμες, πρόσεξε, από φήμες για την ταυτότητά του. Η βόμβα ήταν σαφέστατα παγιδευμένη. Ο ξηρός έπρεπε να ζήσει για να αρχίσει το θεατρικό της εξάρθρωσης της οργάνωσης 17 Νοέμβρη και γι' αυτό ξεκίνησε εκείνο το βράδυ με τη βόμβα. Η βόμβα ήταν παγιδευμένη σύμφωνα με την έκθεση πραγματογνωμοσύνης του λιμενικού σώματος που ανέλαβε την έρευνα για την έκρηξη στον Πειραιά. Το λιμενικό σώμα λοιπόν έχει αποστείλει στο δικαστήριο έκθεση πραγματογνωμοσύνης. Τι λέει, για την κατασκευή της βόμβας χρησιμοποιήθηκαν ηλεκτρονικά κυκλώματα, ρολόι με αλάρμ, αμμονιοδυναμίτιδα και μπαταρία 9 βολτ, της οποίας το κέλυφος όμως ήταν 1,5 βολτ. Από το εσκεμμένο αυτό λάθος έγινε η έκρηξη. Αυτοί που το κατασκεύασαν ήξεραν για την έκρηξη, ενώ ο ξηρός άλλα έβλεπε στο εξωτερικό κέλυφος και άλλα υπήρχαν μέσα στη βόμβα. 8 μέτρα μακριά από το σημείο της έκρηξης ήταν παρκαρισμένο ένα αυτοκίνητο μάρκας BMW. Το κλειδί του αυτοκινήτου βρέθηκε πάνω στο Σάβα ξηρό μαζί με μια αρμαθιά άλλων κλειδιών που κουβαλούσε ο ξηρός επάνω του και ήταν τα περισσότερα από τα διαμέρισματα που χρησιμοποιούσε 17 Νοέμβρη. Το παρκαρισμένο αυτοκίνητο είχε νούμερο KY7317 και από τις πινακίδες αποκαλύφθηκε ότι ανήκε στο Υπουργείο Γεωργίας, που όμως δεν είχε καταγγείλει καμιά κλοπή αυτοκινήτου. Τι ζητούσε ένα κρατικό αυτοκίνητο με κρατικές πινακίδες στο σημείο της έκρηξης, το οποίο δεν έπαθε τίποτα παρόλο που τις πόρτες του ήταν ανοιχτές. Αυτό λέει η έκθεση του πλοιάρχου Βαρθή, του πλοιάρχου του λιμενικού, που έκανε την έκθεση στις 4 Σεβδόμου του 2002. Πώς λοιπόν ο ξηρός πήγε σε μια επιχείρηση κουβαλώντας πάνω του ένα σωρό κλειδιά? Αυτή ήταν η αρχή του τέλους του 17 Νοέμβρη. Όμως πάμε να δούμε πώς έχουν ξεκινήσει τα πράγματα και με τη διήγηση θα φτάσουμε πάλι στον Πειραιά στην ημέρα της έκρηξης. Το 1970 ο ανώτερος πράκτορας της NSA και εκτελεστικός της CIA αλλά και στέλεχος της ΤΟΑΣ πεδίο, προπαγάνδα ΝΤΟΕ είναι το πεδίο, σύνδεσμος μεταξύ των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ με το Βατικανό, αργότερα σύμβουλος σε θέματα τρομοκρατίας του Προέδρου Κλίντον, Μάικλ Λεντίν, έρχεται στην Ευρώπη και το 70 και σε συνεργασία με γαλλικές και ιταλικές μυστικές υπηρεσίες δημιουργεί μια πανευρωπαϊκή τρομοκρατική οργάνωση, την RIG. Σκοπός της RIG είναι να φυτέψει στις ευρωπαϊκές χώρες τρομοκρατικές οργανώσεις. Η 17 Νοέμβρη ήταν μια θυγατρική της RIG που την ίδρυσε η RIG το 1975. Ο Μάικλ Λεντίν, όταν κατέβηκε στην Ευρώπη στο Παρίσι, πρέπει να ξέρεις ότι το Παρίσι είναι η καρδιά των μυστικών υπηρεσιών. Εκεί ήταν ο Καραμαλής, εκεί ήταν ο Μητσοτάκης, εκεί δολοφονήθηκε ο Αραφάτ. Από εκεί έφυγε ο Χομεϊνί για το Ιράν. Ό,τι έχει σχέση με μυστικές υπηρεσίες, η καρδιά των μυστικών υπηρεσιών της Ευρώπης είναι το Παρίσι. Ο Μάικλ Λεντίν λοιπόν είχε στη διάθεσή του το σχεδιασμό του Χένρι Κίσιγκερ για οργάνωση αποσταθεροποίησης και τρομοκρατικών επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Ο στρατιωτικός σχεδιασμός ανήκε στον πρώην αρχιστράτηγο του ΝΑΤΟ και συνεργάτη και φίλο του Χένρι Κίσιγκερ, Αλεξάντερ Χέιγκ, ο οποίος αργότερα έγινε και υπουργός εξωτερικών. Το σχέδιο της δημιουργίας τρομοκρατικής οργάνωσης στην Ελλάδα έχει την έγκριση της NSA, του Υπουργείου Άμυνας, του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας των Ηνωμένων Πολιτειών και της CIA.
Ο Μάικλ Εντίν συνεργάζεται με τον πολυπράκτορα Φρανσέσκο Πιασέντζα. Ο Πιασέντζα είναι και αυτός μέλος του ΑΠΕ2 και πράκτορας των Αμερικάνικων, Ιταλικών, Γαλλικών και μυστικών υπηρεσιών. Η 17 Νοέμβρη ιδρύθηκε στο Παρίσι. Ο Πιασέντζα το 1980 επισκέφθηκε την Ελλάδα και συναντήθηκε με τον Κωνσταντίνο Καραμαλή και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Ξέραν οι Έλληνες πρωθυπουργοί για τη 17 Νοέμβρη? Θα δούμε στη συνέχεια της διοίκησης. Ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος, που εμφανίστηκε σαν αρχηγός 17 Νοέμβρη εκείνη την εποχή, βρισκόταν στο Παρίσι. Είχε στενές σχέσεις με τον Θεόδωρο Πάγκαλο, μια που, που και οι δύο, και ο Πάγκαλος και ο Γιωτόπουλος, ήταν μέλη του ΚΚΕ. Πρέπει να ξέρεις, Γρηγόρη, ότι πολλοί βουλευτές από αυτούς που είναι στο Πασό και στη Νέα Δημοκρατία έχουν κάνει το αγροτικό τους στο ΚΚΕ. Μια μέρα πριν έρθει ο Καραμαλής στην Ελλάδα, συνέφαγε με τον πολυπράκτορα Πιασέντζα, ακριβώς μία μέρα πριν έρθει ο Καραμαλής στην Ελλάδα. Ένας από τους ιδρυτές της RIG, δηλαδή της 17 Νοέμβρη. Στον Καραμαλή τον συνέστησε ο μεγαλοεπιχειρηματίας Γκέρτσος, συνεργάτης του Ναζί, τον Ναζί την κατοχή και φίλος του Καραμαλή. Ο Καραμαλής επιστρέφει στην Ελλάδα με εντολή των Αμερικάνων και του Κίσιγκερ, αφού πρώτα έχει περάσει από εξετάσεις από το Memorial της Νέας Υόρκης και έχει πάρει εντολές από τον Κίσιγκερ και ξέρει ακριβώς τι θα κάνει όταν έρθει στην Ελλάδα. Ο Καραμαλής επέστρεψε στις 23 Ιουλίου του 1974 με το αεροπλάνο του Προέδρου της Γαλλίας, της Καρντεστέν. Μαζί του συνταξιδεύουν 20 ακόμη προσεκτικά επιλεγμένα άτομα και ελεγμένα από τις μυστικές γαλλικές υπηρεσίες. Στο φιλμάκι της επιστροφής του Καραμαλή, το οποίο τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, αν δείτε το φιλμάκι, τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος εμφανίζεται στη σκάλα του αεροπλάνου, ακριβώς μπροστά από τον Καραμαλή. Έτσι, αυτό το φιλμάκι έχει δύο εκδόσεις. Την πρώτη, τις πρώτες ημέρες που ήρθε, εμφανίζεται ο Γιωτόπουλος στη σκάλα του αεροπλάνου. Στη δεύτερη έκδοση είναι επεξεργασμένο και δείχνει έναν άλλον, αφού καταλάβανε την γκάφα τους, και δείχνει έναν άλλο άνθρωπο στη σκάλα του αεροπλάνου του Καραμαλή. Ο Γιωτόπουλος είναι γιος του Δημήτρη Γιωτόπουλου, που κάποιο διάστημα ήταν γραμματέας του Λέοντα Τρότσκι. Ο Πάγκαλος στο Παρίσι έχει διαγράψει από το Κουκουέ το Γιωτόπουλο. Η οπαδή του Κουκουέ στο Παρίσι συστήνει την οργάνωση 29 Μάη, στην οποία ο Γιωτόπουλος είναι μέλος. Ο Γιωτόπουλος είναι οπαδός του ένοπλου αγώνα και τον επηρεάζει η πορεία του Φιέλ Κάστρο στη Σιέρα Μαέστρα. Έτσι, παρόλο που παρακολουθείται από τις μυστικές υπηρεσίες της Γαλλίας, φεύγει και πάει στην Κούβα, όπου εκπαιδεύεται. Ο Γιωτόπουλος έχει εκπαιδευτεί στην Κούβα. Έτσι, πώς είναι δυνατόν κάποιον που τον παρακολουθούν οι μυστικές υπηρεσίες της Γαλλίας να εκπαιδευτεί στην Κούβα και μετά να γυρίσει πίσω? Γιατί στην Κούβα? Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς οι γαλλικές υπηρεσίες μυστικές αφήσαν τον Γιωτόπουλο να πάει στην Κούβα? Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι ακριβώς ρόλο έχει παίξει ο Φιντέλ Κάστρο? Αυτά θα τα πούμε σε κάποια άλλη εκπομπή. Ο Γιωτόπουλος λοιπόν έρχεται στην Αθήνα με το ψευδόνυμο Μισελ Οικονόμου. Η CIA τον εκβιάζει και αναγκάζεται να υπακούει στις εντολές της. Συναντιέται με τον Δημήτρη Κουφοντίνα, μέλος της νεολαίας του ΠΑΣΟΚ και θαμώνα των εξαρχείων. Μαζί προσφεύγουν στα εξάρχεια και με τη βοήθεια του Γιάννη Σερίφη στρατολογούν το ελληνικό προσωπικό της 17 Νοέμβρη. Το 1974 ο Κουφοντίνας παίρνει μέρος στις διαδηλώσεις στα Σπάτα για το αεροδρόμιο των Σπατών Ελευθέριος Βενιζέλος. Οι Σπατανέοι τότε αντιδρούσανε και ο Κουφοντίνας ήταν μέσα στους πρωτοπόρους των διαδηλώσεων αυτών, παρότι ήταν τότε μόλις 17 χρονών. Έχει γεννηθεί το 1958. Το 1974
Ήταν 17 χρονών, όπως και ο Σάββας Ξηρός. Έχει γεννηθεί το 1958. Να φανταστείς, ο μικρός Ξηρός ο Βασίλης έχει γεννηθεί το 1973. Όταν 17 Νοέμβρη ξεκίνησε τη δράση του 1975, ήταν μόλις 2 χρονών. Έτσι, συλλαμβάνεται λοιπόν ο Κουφοντίνας από την ελληνική ασφάλεια, η οποία παρακολουθεί τα ίχνη του. Πώς λοιπόν ο Κουφοντίνας, που παρακολουθείται από τις ελληνικές υπηρεσίες ασφαλείας, κάνει 11 φόνους? Είναι ένα ερώτημα, κρατήστε το για τη συνέχεια της συζήτησης. Η δράση της 17 Νοέμβρη υποθετικά αρχίζει το 1975. Ο Κουφοντίνας εκείνη την εποχή ήταν 17 χρονών και προσχώρησε στη 17 Νοέμβρη το 1983. Δηλαδή ήταν τότε 20 χρονών, 23 χρονών. Και ολοκληρώθηκε το 1975, ξεκίνησε η δράση 17 Νοέμβρη και ολοκληρώθηκε το 2002. Όταν οι ξένες μυστικές υπηρεσίες την αποσύρουν από την κυκλοφορία, γιατί ολοκληρώθηκε ο κύκλος της, αλλά και γιατί το 2004 στην Ελλάδα θα γίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και οι μεγάλες πολυεθνικές που ελέγχουν τους αγώνες δεν επιθυμούν να υπάρχουν οργανώσεις που να σκιάζουν την ασφάλεια των αγώνων. Η 17 Νοέμβρη έκανε 23 δολοφονίες, έκανε απόπειρα δολοφονίες τόσο Ελλήνων όσο και ξένων διπλωματών. Ταυτόχρονα έκαναν και ληστείες, από τις οποίες αποκόμισαν σημαντικά ποσά, μελία περίπου 700 εκατομμύρια δραχμές. Στη δίκη που έγιναν, τα κεφάλαια της 17 Νοέμβρη δεν αναζητήθηκαν ποτέ. Είναι κι άλλο περίεργο γεγονός. Το 40% περίπου της λίας καρπώθηκε ο Γιωτόπουλος, ενώ ένα ποσοστό διαχειριζόταν ο Κουφοντίνας, που ήταν και ο ταμείας της 17 Νοέμβρη, για τις ανάγκες της οργάνωσης. Ενώ το υπόλοιπο έχει μεταφερθεί σε καταθέσεις στο εξωτερικό. Κάθε δολοφονία που έκανε 17 Νοέμβρη παρήγεγε ένα οικονομικό και πολιτικό αποτέλεσμα. Ήταν επιλεγμένες οι δολοφονίες. Καμιά πράξη 17 Νοέμβρη δεν είναι τυχαία. Όλες οι δολοφονίες ήταν προσεκτικά επιλεγμένες. Δεν μπορούμε όμως να αναφερθούμε σε όλες τις δολοφονίες, γιατί πρέπει να φάμε μια εβδομάδα στο ραδιόφωνο. Όχι, ξέρεις τι μπορούμε να πούμε? Πώς επέλεγαν στόχο. Θα σου πω στη συνέχεια, θα το καταλάβεις. Δεν τις επέλεγαν αυτοί. Τις επέλεγαν άλλοι που τους καθοδηγούσαν. Πάμε λοιπόν να δούμε δύο σημαντικότατες δολοφονίες. Μία του Ρίσαρ Γουέλς και μία του Μπακογιάννη, του Παύλου Μπακογιάννη. Και θα δεις από δηλώσεις πολιτικών, δηλώσεις πολιτικών υπουργών δημόσιας τάξης, ότι 17 Νοέμβρη είχε σχέση, ευθεία σχέση με τη CIA, την ΚΙΠ, και τη 17 Νοέμβρη αποτελούσαν μια εταιρεία PK3, CIA, ΚΙΠ, τη 17 Νοέμβρη. Θα δεις ποιος τα λέει αυτά, υπουργός δημόσιας τάξης, ο Καθήλυνα Αρμόδιος, σε λίγο. Θα αναφερθούμε λοιπόν σε δύο σημαντικές δολοφονίες. Η πρώτη ήταν η εκτέλεση του σταθμάρχη της CIA στην Αθήνα, Ρίτσαρντ Γουέλς, που έγινε 23 Δεκεμβρίου του 1975, δηλαδή προπαραμονή Χριστουγέννων. Ο Γουέλς είχε αντικαταστήσει το Stacy Halls πριν από 6 μήνες. Πρόσεξε, δεν είχε 17 Νοέμβρη κανένα επιχείρημα να σκοτώσει του Γουέλς, γιατί δεν είχε δράσει στην Ελλάδα. Δεν πρόλαβε, αντικατέστησε πριν 6 μήνες στο Stacy Halls. Πριν γίνει σταθμάρχης της CIA, εμφανιζόταν σαν δεύτερος γραμματέας της Αμερικάνικης Πρεσβείας στην Αθήνα, και όταν έγινε σταθμάρχης της CIA έμεινε εκεί που έμενε και ο Halls, στην οδό Βασιλής Φρυδερίκης 5 στο Ψυχικό. Η οδός Βασιλής Φρυδερίκης 5 στο Ψυχικό ήταν ένα από τα πιο προστατευμένα σπίτια στην Αθήνα και τα πιο καλά φυλασσόμενα. Η κοινή της κοινής του σταθμάρχη της CIA στην Αθήνα τις γνώριζαν ελάχιστα άνθρωποι, ούτε καν στα δάχτυλα ενός χεριού.
γιατί τις γρόνισαν 2-3 άνθρωποι, γιατί είναι άκρως απόρριτες οι κινήσεις του σταθμάρχη CIA στην Ελλάδα. Σήμερα αν ρωτήσει ένα από τους ακροατές μας ή και εμάς ποιος είναι ο σταθμάρχης CIA, δεν ξέρουν, γιατί από τότε που γίνεται η δολοφονία του Wells, οι σταθμάρχες της CIA εμφανίζονται μόνο σε άκρως απόρριτα έγγραφα. Δεν μπορεί να υπάρξει παρακολούθηση, γιατί στους γύρω-γύρω δρόμους φυλάχνονται πολύ προσεκτικά από τη CIA, γνωρίζει ποιες οικογένειες βρίσκονται όχι μόνο στο δρόμο του σταθμάρχη, αλλά και στον προηγούμενο παράλληλο και στον επόμενο παράλληλο. Άρα δεν θα μπορούσε να υπάρξει παρακολούθηση, γιατί θα τους είχαν εντοπίσει. Η CIA στην Ελλάδα διατηρεί την πιο πολυπρόσωπη ομάδα στην Ευρώπη. Και το πρόγραμμα του σταθμάρχη είναι αδύνατον να το έξεραν οι δολοφόνοι και να τον περίμεναν. Οι δολοφόνοι είχαν πληροφόρηση από μέσα, όπως θα δεις στη συνέχεια αυτής της ιστορίας, θα δεις από πού είχαν πληροφόρηση οι δολοφόνοι. Οι δολοφόνοι λοιπόν είχαν πληροφόρηση από μέσα. Όμως ο Wells, που δεν είχε δώσει για 6 μήνες δικαίωμα στην Ελλάδα, ήταν ένας επαγγελματίας δολοφόνος. Είχε πάρει μέρος στις 17 Αυγούστου του 1974, 17 μέρες, ένα μήνα, 25 μέρες περίπου, μετά τα γεγονότα στην Κύπρο, στη δολοφονία του πρέσβη στην Κύπρο, Ρότζερ Ντέιβις. Οι Αμερικάνοι είχαν δολοφονώσει το Ρότζερ Ντέιβις, πρέσβη στην Κύπρο, 25 μέρες μετά τις εξελίξεις της 20 Ιουλίου στην Κύπρο. Στις 17 Αυγούστου λοιπόν, ο Ρίτσαρντ Γουέλς και μια ομάδα δολοφόνων είχαν κατέβει στην Κύπρο και δολοφόνησε τον Ρότζερ Ντέιβις, τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Κύπρο, και τον προϊσταμένη του κρυπτογραφικού της πρεσβείας, την Κύπρια Αντουανέτ Βαρνάβα. Η δολοφονία έγινε στις 19 Αυγούστου του 1974. Η δολοφονία του Γουέλς, αυτούς τους δολοφονήσανε για άλλους λόγους, απέναντι από μια οικοδομή η οποία δεν ήταν έτοιμη, ήταν στα γιαπιά. Ο Γουέλς με την ομάδα του από εκεί τους πυροβολήσανε και τους δολοφονήσανε. Η δολοφονία του Γουέλς στην Ελλάδα ξεσήκωσε θύελλα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η δολοφονία έγινε στις 23 Δεκάτου του 1975 έξω από το σπίτι του, που φυλασσότανε σαν αστακός, στις 10.30 το βράδυ, ενώ ο Γουέλς και η σύζυγός του γύριζαν από μια εκδήλωση. Δίπλα του σταμάτησε ένα αυτοκίνητο μάρκα Σίμκα, 3 ένοπλοι κουκουλοφόροι βγήκαν από το Σίμκα, ο ένας ακινητοποίησε τον οδηγό προτείνοντας το όπλο του, ο άλλος κάλυπτε κάθε πιθανή έξοδο διαφυγής του Γουέλς και ο τρίτος, κρατώντας ένα βαρύ 45, εκτέλεσε με 3 σφαίρες το Γουέλς. Η δολοφονία ενός εκπαιδευμένου δολοφόνου σταθμάρχη της CIA θέλει πολύ προσεκτικό σχεδιασμό, ψυχραιμία επαγγελματία και χειρουργική ακρίβεια. Πιστεύεις ότι αυτοί οι 15 που ήταν στη δίκη είχαν όλα αυτά τα προσόντα? Ήταν επαγγελματίες δολοφόνοι. Ο Γουέλς είχε πάρει μέρος σε πολλές επιχειρήσεις της CIA σε διάφορες χώρες. Η δολοφονία του Γουέλς ήταν ένα εσωτερικό ξεκαθάρισμα στους κόλπους της CIA. Κατόπιν ερευνών που έκανε μια επιτροπή της Αμερικάνικης Γερουσίας, γιατί στην Αμερικάνικη Γερουσία συστήθηκε μια επιτροπή, εξέδωσε πόρισμα για τη δολοφονία του Γουέλς. Κατηγορήθηκαν ο διπλός πράκτορας της CIA, Φίλιπ Πέιτζι, και ο πρώην σύμβουλος του Προέδρου Νίξον, Μόρτον Χάλπερι. Στα επίσημα έγγραφα της Επιτροπής Πληροφοριών της Αμερικάνικης Γερουσίας έχουν καταχωρηθεί καταθέσεις πρακτόρων της CIA ότι ο Έτζι και ο Χάλπερι ήταν συνεργάτες στις 17 Νοέμβρη. Στα επίσημα πρακτικά της Αμερικάνικης Γερουσίας δεν έχουν εμφανιστεί ποτέ. Το 1999 ο πρώην Υπουργός Δημόσιας Τάξης Γιάννης Κουλαρίκης,
Ο Γιάννης Κουλαρίκης ήταν υπουργός δημόσιας τάξης από το 81 μέχρι το 85. Είχε δηλώσει σε συνέντευξη στην εφημερίδα Απογευματινή: «Προσωπικά πιστεύω ότι κλιμάκιο της CIA έχει διεισδύσει του κόλπου στις 17 Νοέμβρη. Υπάρχουν σοβαρά περιστατικά που συνηγορούν στον ισχυρισμένο. Πολλοί άνθρωποι μέσα από την ΑΕΠ και την αστυνομία έδιναν συνεχώς πληροφορίες στους Αμερικάνους». Τι λέει ο Γιάννης Κουλαρίκης, που είναι ο καθήλυν αρμόδιος υπουργός δημόσιας τάξης? Ότι υπάρχει ευθεία σχέση ανάμεσα στη CIA, την ΚΙΠ και τη 17 Νοέμβρη, και ότι 17 Νοέμβρη έπαιρνε τις πληροφορίες για τους στόχους μέσα από τις ελληνικές υπηρεσίες ασφαλείας. Ενώ ο υπουργός του ΠΑΣΟΚ δημόσιας τάξης, Σύφης Βαλιράκης, που συμπλήρωσε στις 13 Εντεκάτου του 2001, ο Σύφης Βαλιράκης έχει δολοφονηθεί από το 21. Ακόμη οι δολοφόνοι του δεν έχουν συλληφθεί. Ο Σύφης Βαλιράκης ήταν ειδικό άτομο για ειδικές αποστολές. Πάμε λοιπόν, τι έχει πει στις 13 Εντεκάτου 2001. Είναι σαφές πως οι Ηνωμένες Πολιτείες αξιοποίησαν την τρομοκρατία ως μέσο άσκησης διεθνούς πολιτικής. Στις δεκαετίες 1960-1970, δηλαδή στις δεκαετία του 1970, άργησε τη δράση της 17 Νοέμβρη. Στις χώρες της Δυτικής Ευρώπης, πρόσεξε τι λέει, στις χώρες της Δυτικής Ευρώπης, οι Αμερικάνικες υπηρεσίες και το ΝΑΤΟ είχαν δημιουργήσει τρομοκρατικές ομάδες με στόχο τον έλεγχο των πολιτικών εξελίξεων. Τα λέει αυτά ο Υφυπουργός Δημόσιας Τάξης. Και έχει απόλυτο δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο για το ΝΑΤΟ, γιατί ο αρχιστράτηγος του ΝΑΤΟ, Τζόζεφ Λούντς, είχε εκτελέσει το 1978 στον Άγιο Σώστη το βασανιστή της χούρας, τον Μπάμπαλη. Του τηλεφώνησε και βγήκε ο Μπάμπαλης από το σπίτι του και μια ομάδα εκτελεστών τον δολοφονήσανε, γιατί ο αρχιστράτηγος του ΝΑΤΟ που τον εκτέλεσε ήταν προϊστάμενος του Μπάμπαλη κατά διάρκεια της Χούντας, ο Γιώζεφ Λούντς. Ο Γιώζεφ Λούντς έχει πάρει μέρος σε πολλές επιχειρήσεις. Έχει πάρει και στην υπόθεση των Γαριφάλων στην Πορτογαλία, έχει πάρει σε πολλές επιχειρήσεις. Μην νομίζω ότι είναι, επειδή είναι αρχιστράτηγοι του ΝΑΤΟ, δεν είναι και δολοφόνοι. Τηλεφώνησε στον Μπάμπαλη και τον εκτέλεσε έξω από το σπίτι του. Έτσι λοιπόν ο Σύφης Βαλιράκης έχει δίκιο σε αυτά που λέει. Έτσι, να σου πω ότι έχει πεθάνει από το 21, έχει πνιγεί μάλλον ο Σύφης Βαλιράκης. Είναι μια καθαρή δολοφονία. Ο ιατροδικαστής, όταν πνίγηκε ο Σύφης Βαλιράκης, είπε ότι τυχαία έπεσε από το σκάφος του και πνίγηκε. Η οικογένειά του όμως πλήρωσε έναν εμπειρογνώμονα, ο οποίος έβγαλε ένα δεύτερο πόρισμα που ανατρέπει την πραγματογνωμοσύνη του κρατικού ιατροδικαστή. Αυτό κράτησε το σε μια άκρη κάποια στιγμή για την ιατροδικαστήνα που έκανε τον έλεγχο στα Τέμπη. Και κοίτα, ρίξε μια ματιά και στο παρελθόν τους. Μπες μέσα στη Wikipedia και κοίτα λίγο το παρελθόν της. Έτσι λοιπόν, ο Σύφης Βαλιράκης πνίγηκε πριν 2 χρόνια και ακόμη η δολοφονία του δεν έχει διερευνηθεί, δεν έχει εξηχνιαστεί. Όλα αυτά είναι λογικά, αφού η CIA το 1953 δημιούργησε την ΚΙΠ, ενώ πλήρωνε και τους μισθούς των υπαλλήλων της έως τον 1964. Υπάρχει δηλαδή μια στενή σχέση, όπως και σήμερα η CIA ελέγχει τις κρατικές υπηρεσίες ασφαλείας. Ενώ δεν θέλω να πω κάτι γιατί θα έχουμε αντιδράσεις, ο Ανδρέας Παπανδρέου στις 29 Απριλίου του 1972 στην Ουάσιγκτον, ο Ανδρέας Παπανδρέου,
μην το ρίξετε σε εμάς. Δίνει συνέντευξη στο William Buckley και λέει: το 1964 ήμουν υπουργός επικρατείας στην κυβέρνηση Γεωργίου Παπανδρέου, ήμουν ο πολιτικός προϊστάμενος της ΚΙΠ, η ΚΙΠ ήταν εξαρτημένη οικονομικά και διοικητικά από τη ΣΥΑ, ο Γεώργιος Παπαδόπουλος ήταν ο επίσημος σύνδεσμος μεταξύ της ΚΙΠ και της CIA. Ψάξτε στο ίντερνετ, θα τη βρείτε πολύ εύκολα τη συνέντευξη του Ανδρέα. Είναι έτσι λοιπόν, δεν είναι αδύνατον η CIA να είχε στενές επαφές με τη 17 Νοέμβρη και η ΚΙΠ να το αγνοούσε. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Υπήρχε ευθεία σχέση CIA-ΚΙΠ 17 Νοέμβρη. Όλοι γνώριζαν, δεν ξέρουμε όμως μέχρι ποιου επίπεδου. Γιατί ο Καραμαλής έφερε μαζί του το Γιωτόπουλο. Ο Καραμαλής συνέφαγε με τον πράκτορα της ΡΙΓ Πιασέντζα μια μέρα πριν έρθει στην Ελλάδα. Ήξερε ο Καραμαλής. Και αν ήξερε ο Καραμαλής, είναι λογικό να ξέρουν και όλοι οι πρωθυπουργοί. Ο Δήμος Μπότσαρης, που έχει γράψει ένα τρίτομο έργο για τη 17 Νοέμβρη, όταν θα αναφέρουμε τις πηγές, θα το πούμε. Ο Δήμος Μπότσαρης ήταν από τα ιδρυτικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ και έχει μπλέξει στα έργο, στο έργο του αυτού στο τρίτομο τη 17 Νοέμβρη με τον Ανδρέα Παπανδρέου. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι ακριβώς έχει γίνει. Δεν ξέρουμε πώς η CIA έχει διεισδύσει, σε ποια ακριβώς επίπεδα στην Ελλάδα. Η δολοφονία όμως που έκανε πάταγο στην Ελλάδα ήταν του Παύλου Μπακογιάννη. Στις 26 Σεπτεμβρίου του 1989 και 8 η ώρα το πρωί εκτελέστηκε ο Παύλος Μπακογιάννης. Προσέχτε, 8 η ώρα το πρωί. Αυτό όπως θα δείτε παρακάτω έχει μεγάλη σχέση την ώρα που εκτελέσανε τον Μπακογιάννη. Στις 26 λοιπόν Σεπτεμβρίου στις 8 η ώρα το πρωί του 1989 εκτελέστηκε ο Παύλος Μπακογιάννης από δύο κουκουλοφόρους στο γραφείο του στην οδό Ομήρου. Έτσι, το θύμα δέχτηκε 4 σφαίρες στο στήθος και άλλες 3 σε άλλα σημεία. Ο Μπακογιάννης εκείνη την ημέρα ήταν προγραμματισμένο να δώσει στην Ελληνική Βουλή σοβαρά στοιχεία για την υπόθεση Κοσκοτά. Πριν πάει λοιπόν στη Βουλή να δώσει τα στοιχεία της υπόθεσης Κοσκοτά, τον εκτελέσανε. Οι δράστες περίμεναν υπομονετικά. Ήξεραν, γνώριζαν ότι ο Μπακογιάννης εκείνη την ημέρα δεν έφερε το όπλο. Το όπλο του, ο Μπακογιάννης οπλοφορούσε. Αλλά και ότι ο αστιφύλακας σωματοφύλακας του θα ήταν απόν. Ήταν η μόνη μέρα που ο αστιφύλακας που ήταν σωματοφύλακας του έλειπε. Και ήταν η μόνη μέρα που ο Μπακογιάννης είχε αφήσει το όπλο του. Πώς το ξέρει 17 Νοέμβρη. Πώς το ξέρει. Οι δράστες είχαν πληροφορία από μέσα. Οι δύο εκτελεστές αμέσως μετά βγαίνουν έξω όπου τους περιμένει ένας τρίτος συνεργός και φεύγουν με αυτοκίνητο που ήταν παρκαρισμένο στην οδό Ομήρου και Σκουφά. Ήταν μια δολοφονία με σαφείς πολιτικούς και οικονομικούς στόχους. Οι αμερικάνικες μυστικές υπηρεσίες ήξεραν για την επικείμενη εκτέλεση του Μπακογιάννη από πριν, αλλά δεν τη σταμάτησε. Για την εκτέλεση του Μπακογιάννη ίσως πρέπει να ερωτηθούν οι πράκτορες της CIA, Τίμωθη Μπολτσφίλντ, Ρόμπερτ Μπέικερ και ο Ντέιβιτ Σούλερ. Οι δύο εκτελεστές είχαν έρθει μια μέρα πριν από τη δολοφονία από την Κύπρο. Δύο Σύριοι στελέχη της Συριακής Πρεσβείας στην Αθήνα, ο Μοχαμέτ Ελ Σαΐντ και ο Κασίμε Ομπέρ, τους παρέλαβαν από το αεροδρόμιο του Ελληνικού και τους εγκατέστησαν σε ξενοδοχείο. Στις 25 Σεπτεμβρίου του 89, μια μέρα πριν τη δολοφονία. Στις 26 Σεπτεμβρίου γίνεται η δολοφονία και την επόμενη της δολοφονίας συνόδευσαν στον αεροδρόμιο ένα από τους δύο εκτελεστές, οι δύο Σύριοι επίσημοι της Συριακής Πρεσβείας, ενώ τον άλλον συνόδευσε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού ένας Έλληνας πολίτης, ονόματι Γιάννης, χρησιμοποιώντας αυτοκίνητα της ελληνικής αστυνομίας ή της ΚΙΠ. Ο Γιάννης ήταν ομάδα υποστήριξης και στη δολοφονία του Μονφεράτου, του ιδιοκτήτη της απογευματινής.
Η 17 Νοέμβρη επίσης εκτέλεσε τον Ουίλιαμ Νορντίν και τον Ρίτσαρντ Τσάντες υψηλόβαθμα στελέχη μυστικών υπηρεσιών, των οποίων τα προγράμματα ήταν άκρως απόρριτα και τα ήξεραν μόνο ελάχιστα άτομα μέσα στις μυστικές υπηρεσίες. Πάλι όμως η 17 Νοέμβρη είχε πληροφόρηση από μέσα. Τώρα θα πούμε ένα περιστατικό. Στις 17 Νοέμβρη του 1993, δύο άντρες συλλαμβάνονται από Έλληνες αστυνομικούς στην οδό Μυθύμνη στην πλατεία Αμερικής. Ήταν μεταμφιεσμένοι και οπλισμένοι. Συνελήφθησαν μένα σε ένα βανάκι γεμάτο όπλα, τηλεσκόπια, χειροβοβίδες και ασυρμάτους συντονισμένους στις συχνότητες της ελληνικής αστυνομίας. Ο ένας ήταν ο τρίτος γραμματέας της πρεσβείας των ΗΠΑ, Τζον Φάντις, και ο άλλος υπάλληλος της πρεσβείας των ΗΠΑ, Τζακ Κάρτς Λιούρα. Και οι δυο ανήκαν στη CIA. Μετά από παρέμβαση του πρεσβευτή της Αμερικής, φυγαδεύτηκαν και με αεροπλάνο C-130 πήγαν στην Κρήτη. Το βανάκι το παρέλαβε ένα γερανοφόρο της Αμερικάνικης πρεσβείας. Το Μάρτιο του 1994 η αγγλική εφημερίδα Observer, που είναι μία μαζί με τους Time, οι δύο πιο έγκυρες αγγλικές εφημερίδες, δημοσίευσε άρθρο ότι οι δύο πράκτορες που συνελήφθησαν στην πλατεία Μυθύμνης ήταν ομάδα κρούσης της 17 Νοέμβρη. Ό,τι λέμε δεν είναι δική μας άποψη, το έχουν πει άλλοι. Όταν μας κάνετε κριτική δεν εκφράζουμε δικές μας απόψεις εγώ με τον Γρηγόρη. Το έχουν πει άλλοι και το έχουν γράψει άλλοι. Για την εξάρθρωση της 17 Νοέμβρη υπήρξε συμφωνία κυρίων. Στη συμφωνία δεσμεύτηκε η CIA, η Scotland Yard, η Mossad και η Ελληνική Αντιτρομοκρατική Υπηρεσία, που είχαν εκπονήσει το σχέδιο για την εξουδετερώση της 17 Νοέμβρης. Η εφημερίδα Το Βήμα όμως ήδη τον Ιούνιο έγινε η έκρηξη στον Πειραιά στα χέρια του Ξηρού. Η εφημερίδα Το Βήμα λοιπόν το Φεβρουάριο του 2002 απεκάλυψε ότι σύντομα θα άρχιζε το ξύλωμα της 17 Νοέμβρη. Ο Κουφοντίνας δεν συνελήφθη ποτέ, αλλά παραδόθηκε μόνος του χωρίς αντίσταση στη Γαδά. Το Γιωτόπουλο το συνέλαβαν οι αρχές τους Λειψούς, ενώ δύο μέρες πριν τον είχε επισκεφθεί ένας απεσταλμένος του Προέδρου Κλίντον στους Λειψούς. Αυτό έχει μια βάση, άμα δείτε τη ρίζα του Γιωτόπουλου και τη ρίζα του Δημοκρατικού Κόμματος των Ηνωμένων Πολιτειών. Ακολούθησε μια θεατρική δίκη στην οποία καταδικάστηκαν τα παιδιά για τα θελήματα οι αυτοφοράκηδες. Τίποτα δεν αναφέρθηκε στη δίκη για τη συμμετοχή ξένων πρακτόρων. Επίσης δεν κάθισε στο εδόλιο καμία γυναίκα, με δεδομένο ότι σε δύο υποθέσεις, μία της Λοΐζ Ρουιανκούρ και μία στη δολοφονία της Εθνικής Τράπεζας στα πετράλαινα του Αστιφύλλα Καμάτη, συμμετείχαν δύο γυναίκες. Στις δίκες της 17 Νοέμβρη δεν κάθισε καμία γυναίκα. Έτσι. Θα δούμε και για τι έχει γίνει με την εκτέλεση του Αστιφύλλα Καμάτη. Όταν η εκτέλεση του Αστιφύλλα Καμάτη έγινε ως εξής. Μπήκε ο Κουφοντίνας, ντυμένος αστυνομικός, με ένα κουτί γλυκά που του τα έδωσε έξω από την τράπεζα, την Εθνική των Πετραλώνων, μια γυναίκα. Και πλησίασε τον αστιφύλακα και του πρόσφερε γλυκά για κάποια γιορτή που είχε. Εκείνη τη στιγμή μπήκανε λοιπόν δύο άγνωστοι κουκουλοφόροι και εκτέλεσαν τον αστιφύλακα Μάτι. Υπάρχουν σαφείς καταθέσεις των περιοίκων ότι έχουν δει μια γυναίκα να δίνει το κουτί με τα γλυκά στον Κουφοντίνα. Πού είναι αυτή η γυναίκα στη δίκη? Επίσης στη Λουζή Ριανκούρ, όταν είχαν στήσει η ασφάλεια παγίδα στη 17 Νοέμβρη και εκεί εμφανίστηκε μια γυναίκα. Πού είναι αυτή η γυναίκα? Δεν αναζητήθηκαν επίσης τα λεφτά από τις ληστείες. Στη δίκη ο Σταύρος Γεωργίου, ο οποίος ήταν πολιτική αγωγή του δολοφονημένου αστιφύλακα Μάτι, ήταν συνήγορος δηλαδή πολιτικής αγωγής, ο Σταύρος Γεωργίου, του δολοφονημένου αστιφύλακα.
αναφέρει στο δικαστήριο, έχει γραφτεί στα πρακτικά της δίκης αυτά που θα πούμε. Λέει λοιπόν ο Σταύρος Γεωργίου, στα πρακτικά της δίκης υπάρχει μια μαρτυρία γυναίκας υπαλλήλου της ΕΕΠ που δηλώνει ότι είχε δει τον Κουφοντίνα στο γραφείο του διοικητή της ΕΕΠ. Έγινε έτοιμη να παρουσιαστεί στο δικαστήριο για να υποβληθεί στο βάσανο των ερωτήσεων. Αλλά η ΕΕΠ δεν έδωσε άδεια. Έτσι είπε ο συνήγορος του δολοφόνου μόνο στη φυλακά Μάτι στη δίκη. Στην 1η Ιουλίου του 2002, μια υπάλληλος της ΕΕΠ κάνει έτσι στην υπηρεσία για να καταθέσει στον εισαγγελέα Διώτη για την τρομοκρατία. Πρόσεξε, 1η Ιουλίου είναι 2 μέρες μετά την έκρηξη του ξηρού στον Πειραιά. Ο Διώτης είχε αντικαταστήσει τον εισαγγελέα Τσεβά, ο οποίος ασχολήθηκε με την υπόθεση της 17 Νοεμβρίου και πέθανε με μυστηριώδη τρόπο το 1993, ενώ τα απορίσματα του Τσεβά για την 17 Νοέμβρη εξαφανίστηκαν. Μια γυναίκα λοιπόν υπάλληλος της ΕΕΠ κάνει έτσι στην υπηρεσία να της δώσει άδεια να καταθέσει τον εισαγγελέα Διώτη για την τρομοκρατία. Ο τότε διοικητής της ΕΕΠ Παύλος Αποστολίδης, σήμερα είναι μέλος του ΕΛΙΑΜΕΠ, ο κύριος Παύλος Αποστολίδης, αρνήθηκε απατώντας το αίτημα της υπαλλήλου ότι η υπόθεση τρομοκρατίας είναι υψής της εθνικής σημασίας. Η ίδια υπάλληλος το 1966, 6 χρόνια δηλαδή πριν, είχε καταγγείλει σε την τηλεοπτική εκπομπή με τον Νίκο Ευαγγελάτο και τον Νίκο Κακαουνάκη ότι είχε δει τον Κουφοντίνα στο στρατόπεδο Μαυροβουνιώτη στο Μενίδη να εκπαιδεύεται με μέλη της ΕΕΠ. Επίσης, ο Θανάσης Τριγάς στο βιβλίο του «Παιχνίδια τρομοκρατίας», λέμε τις πηγές, ο Θανάσης Τριγάς στο βιβλίο του «Παιχνίδια τρομοκρατίας» γράφει ότι ο Κουφοντίνας δίδασκε σε πράκτορες της ΕΕΠ στην Αγία Παρασκευή συλλογή, μεταφορά και αξιοποίηση πληροφοριών. Όταν εμφανίστηκε η 17 Νοέμβρη το 1975, οι περισσότεροι από τους κατηγορούμενους ήταν έφηβοι. Ο Κουφοντίνας και ο Ξηρός ήταν 17 χρονών. Ο Σάββας Ξηρός είχε γεννηθεί το 1960, δηλαδή ήταν 15 χρονών. Ο Βασίλης Ξηρός ήταν 2 χρονών. Ο Διονύσης Γεωργιάδης δεν είχε γεννηθεί καν. Γεννήθηκε το 1976. Πού λοιπόν εκπαιδεύτηκαν τα μέλη της 17 Νοέμβρη να κάνουν επιχειρήσεις, δολοφονίες, ληστείες, να χρησιμοποιούν όπλα μπαζούκας με λεπτομέρεια δευτερολέπτου? Από ποιος τους εκπαίδευσε? Πώς εκπαιδεύτηκαν στα όπλα? Υπήρχαν χρηματοδότες τη 17 Νοέμβρη και πού βρίσκονται? Πώς ο Κουφοντίνας που έκανε τις δολοφονίες ενώ ήταν στο στρόχαστρο της ασφάλειας από το 1974 από τις πορείες στα Σπάτα έκανε 11 δολοφονίες? Η ασφάλεια δεν τον παρακολουθούσε? Φυσικά τον παρακολουθούσε. Τι έγιναν τα 700 εκατομμύρια από τις ληστείες? Είναι αδύνατο να εκπαιδευτεί μια τόσο μεγάλη ομάδα 15 ατόμων και να δρά 27 χρόνια χωρίς να αφήσει το παραμικρό ίχνος. Αυτό είναι αδύνατο να γίνει. Δεν υπάρχει ούτε μία στο δισεκατομμύριο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, συγγνώμη σε διακόπτω, αλλά με λίγα λόγια μας λες ότι αυτή η επαναστατική, όπως την προαναφέρουν όλοι, οργάνωση της 17 Νοέμβρη δεν είχε στόχο διεφθαρμένους ανθρώπους. Ήτανε βαλτή από το εξωτερικό να κάνει τι? Να εκτελέσει τους ανθρώπους που τις δίνανε εντολές από το εξωτερικό. Γιατί αυτή φαίνεται ότι... Ο Παύλος, ο Μπακογιάννης δηλαδή, ήταν ένας τέτοιος άνθρωπος? Ήτανε μπερδεμένος στην υπόθεση Κοσκοτά. Ο Κοσκοτάς, ναι, εγώ ήταν εκπρόσωπο... Γιατί, περίμενε λίγο, σε ακούω τόση ώρα και έχει μείνει ένα δεκάλεπτο και θέλω να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις πάνω σε όλα αυτά που προαναφέρθηκαν. Ναι, σε ένα λεπτό ολοκληρώνω να ολοκληρώσω. Ωραία, ολοκλήρωσε. Πρόσεξε. Αυτή που δικάστηκε ήταν ερασιτέχνες. Στις 26 Αυγούστου του 2015, αυτό το ξέρεις και το έχεις αναφέρει, το Υπουργείο Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών αφαίρεσε την οργάνωση από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεως. Ενώ το 2002 η CIA και το FBI είχαν χαρακτηρίσει τον Χρυσοχοίδη, τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης,
εξαιρετική φυσιογνωμία. Όλα δείχνουν ότι η CIA, η ΑΕΠ και η 17 Νοέμβρη ήταν μια εταιρεία ΕΠΕ. Οι 10 από τους 15 έχουν αποφυλακιστεί. Κανένας δεν έχει δεχθεί τις κατηγορίες από αυτούς που δικαστήκανε. Ενώ ο Κουφοντίνας ανέλαβε την πολιτική ευθύνη, αν δεις την απολυγία του, είναι μόνο τσιτάτα μαρξιστικά και λενινιστικά. Δεν μιλάει καθόλου για την οργάνωση. Έτσι, η δίκη βασίστηκε κυρίως σε μια ομολογία του Καρατσόλη. Μπορεί να ήταν στημένη από την ασφάλεια, μπορεί και όχι. Οι γνώμες για τις 17 Νοέμβρη είναι διχασμένες. Άλλοι τη θεωρούν τρομοκρατική οργάνωση, άλλοι επαναστατική οργάνωση. Εμείς εδώ παραθέτουμε μόνο τα στοιχεία και δεν παίρνουμε θέση. Ωραία. Γιατί πολλές από τις πτυχές της υπόθεσης έχουν εξαφανιστεί. Ωραία, άκουσε με λίγο τώρα. Να πω τη βιβλιογραφία. Όχι, ένα λεπτό, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Θέλω να κάνω κάποιες ερωτήσεις πάνω σε αυτά, θα τα αναφέρεις μετά τα βιβλία. Θέλω να σου πω ότι αυτή τη στιγμή κάποιοι πιστεύουν ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν πραγματοποιήσει μία δράση για να εξοντώσουν διεφθαρμένους και από την άλλη υπάρχει μία θεωρία το ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν βαλτοί από το εξωτερικό να κάνουν ό,τι είναι να κάνουν. Σωστά μέχρι εδώ, έχουμε αυτές τις δύο οπτικές γωνίες. Σωστό. Σωστό. Ο μόνος που μπορεί να ξέρει ολοκληρωτικά την αλήθεια είναι αυτός που τα έζησε από πρώτο χέρι, σε πρώτο πρόσωπο. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν μέσα στη 17 Νοέμβρη, αλλά δεν ήταν απλά ένας φορέας ο οποίος εκτελούσε εντολές, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έδινε εντολές. Μιλάμε δηλαδή για τον Κουφοντίνα ή για τον Γιωτόπουλο. Ο Γιωτόπουλος είναι μέσα στη φυλακή. Μερικοί λένε ότι υπήρχαν και άλλα πρόσωπα τα οποία είχαν σχέση για τα οποία δεν έχει αποδειχθεί κάτι, τους οποίους δεν πιάσανε. Όπως πολύ γνωστά ακούγεται για τον Λιαλιώτη. Κοίτα, δεν ξέρουμε σε τι βάθος έχει διεισδύσει η CIA μέσα στις ελληνικές κυβερνήσεις. Ο Δήμος Μπότσαρης, που είναι η βιβλιογραφία μας, είναι του Δήμου Μπότσαρη, που ήταν ιδρυτικός τέλεχος του ΠΑΣΟΚ, έχει γράψει τρεις τόμους για τη 17 Νοέμβρη και εκεί μέσα αναφέρει ότι στελέχη του ΠΑΣΟΚ ήταν ανακατεμένη στη 17 Νοέμβρη. Ωραία, ναι, άλλο λέω εγώ. Χωρίς όμως να έχουμε σαφείς αποδείξεις. Άλλο λέω εγώ όμως. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι όντως ήταν εμπλεγμένοι, όντως παίρνανε εντολές. Υπήρχαν στις 17 Νοέμβρη όμως και άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούσαν μια ιδεολογία. Δεν μπορούμε δηλαδή να παίρνουμε όλο αυτό το πράγμα και να το τσουβαλιάζουμε. Σωστό. Γιατί, σωστό. Για παράδειγμα λέμε τώρα, ο Ξηρός μπορεί να ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε ιδέα τι γινότανε, να πίστεψε σε όλο αυτό το έργο και να έκανε ό,τι έκανε. Γιατί όπως μου είπε στην αρχή, δεν ήξερε καν τι είχε μέσα η βόμβα όταν τον πιάσανε. Σωστό. Οπότε μπορεί και άνθρωποι οι οποίοι είχαν μια ιδεολογία και παλέψαν για την ιδεολογία τους να πέσαν θύματα όλης αυτής της υπόθεσης. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι ολοκληρωτικά οι 17 Νοέμβρη ήταν όλοι πράκτορες. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς έχει γίνει, γιατί από το 19ο αιώνα η Intelligence Service η Αγγλική στρατολογούσε ιδεολόγους χωρίς να το έχουν αντιληφθεί, τους έβαζε και κάνε τρομοκρατικές πράξεις και μετά τους έδινε μια βόμβα χαλασμένη που έσκαγε στα χέρια τους. Αυτό αναφέρεται στο περιοδικό Τρίτο Μάτι. Έτσι τα λέμε και τις πηγές. Ναι, εννοείται. Ό,τι ακούσατε βασίζεται στο βιβλίο του Θανάση Τριγά, 17 Νοέμβρη, Παιχνίδια Τρομοκρατίας, και στο βιβλίο Συνεργασία με τον Εχθρό. Βασίζεται στα τρία βιβλία ενός από τα ιδρυτικά μέλη του ΠΑΣΟΚ, του Δήμου Μπότσαρη, που είναι τρεις τόμοι, είναι μεγάλη τρεις τόμοι, 17 Νοέμβρη. Ωραία. Βασίζεται στην εφημερίδα Απογευματινή, στο περιοδικό Τρίτο Μάτι, στο βιβλίο του Γκονζάλες Μάτα, που είναι πρώην πράκτορας της CIA, οι πραγματικοί αφέντες του κόσμου, και στο βιβλίο «Αόρατη κυβέρνηση», που αναφέρεται αποκλειστικά στη CIA. Πέντε βιβλία έχουμε. Ωραία, ναι, δεν λέμε όχι. Δεν αμφισβητήσαμε τις πηγές. Εννοείται αυτό. Άλλο θέλω λίγο να το ολοκληρώσουμε αυτό. Το ότι μπορεί πραγματικά κάποιοι να πιστέψαν ότι αυτό θα καθαρίσει την Ελλάδα. Αλλά τελικά μπορεί να πέσανε θύματα άλλης μιας πλεκτάνης. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσουμε. Ναι, αυτό που λες ισχύει.
Αλλά αυτοί οι άνθρωποι κάνανε δολοφονίες. Πού εκπαιδευτήκαν στα όπλα? Όχι, όποιος έχει κάνει δολοφονία και όποιος είναι παράνομος ανήκει στη φυλακή, αυτό εννοείται. Απλά έτσι, λέω ότι κάποιοι μπορεί να μην γνωρίζανε εντός του κινήματος, εντός αυτής της οργάνωσης, το ότι ελέγχεται από κάποιον πράκτορα. Συμφωνούμε. Ήταν τα παιδιά για τα θελήματα, οι αυτοφοράκηδες, χωρίς να το ξέρουν. Ναι, αυτό ακριβώς. Έτσι. Το ελληνικό προσωπικό, έχω την αίσθηση, γιατί έναν ξένο πράκτορα, να μην πούμε το όνομά του, τον εκτέλεσε CIA, γιατί είχε πουλήσει ένα πλοίο με όπλα και στους Ισραηλινούς και στους Παλαιστίνιους ταυτόχρονα και είχε πάρει τα λεφτά και εξαφανιστεί. Έναν από αυτούς που δολοφόνησε η CIA τους ξένους. Δεν μπορούσε το ελληνικό προσωπικό να ξέρει τις κινήσεις των ξένων πρακτόρων. Οι περισσότερες δολοφονίες είναι πιθανότατα να έρχονται απ' έξω, να εκτελούν και να φεύγουν. Σε αυτό που λες έχεις δίκιο. Μπορεί ένα μέρος στις 17 Νοέμβρη να παραπλανήθηκε και να ακολούθησε όλη αυτή την ιστορία. Και γι' αυτό οι 10 είναι έξω. Ο Κουφοντίνας βγαίνει με 48 ώρες. Ο Τζορτζάτος βγαίνει συνεχώς και βλέπει την οικογένειά του. Ο Ξηρός μπορούσε να βγει αλλά δεν θέλει λόγω τραυματισμού, λόγω ανήκες του βλάβη της υγείας του. Ο Γιωτόπουλος δεν έχει κάνει αίτηση να βγει. Δηλαδή όπως βλέπεις θα μπορούσαν όλοι να είναι έξω τόσα χρόνια μετά. Αλλά μερικοί δεν θέλανε, ο Ξηρός με τον Γιωτόπουλο δεν θέλανε. Ναι. Ο Γιωτόπουλος ήταν ο μόνος που είχε εκπαιδευτεί στο Αντάρτικο Πόλεον στην Κούβα, όταν έφυγε από το Παρίσι και πήγε στην Κούβα. Ήταν ο μόνος που ήξερε από όπλα. Ή και ο Κουφοντίνας, εάν ανήκει στην ΕΕΠ και όπως λέει η πράκτορας της ΕΕΠ, είχε εκπαιδευτεί στο στρατόπεδο Μαυροβουνιώτη. Όλη αυτή η ιστορία, Γρηγόρη, είναι ακόμη μια θολή ιστορία, γιατί πολλά στοιχεία είναι εξαφανισμένα. Δηλαδή του Τσεβά το πόρισμα έχει εξαφανιστεί. Η αλήθεια είναι ότι άμα δεν σκοτώνανε αυτόν τον Άγγλο, πιστεύω ότι δεν θα υπήρχε και δικαιοσύνη εδώ στην Ελλάδα. Κοίτα, αυτόν το φάγανε, κάτι είχαν κάνει αυτοί που φάγανε. Δηλαδή οι ξένοι, το Γουέλς ήταν διπλός πράκτορας, ήταν μια καθάριση σε ευρύ επίπεδο. Εκεί την εποχή η CIA έκανε καθαρίσεις, μέσα σε καθαρίσεις ήταν και ο Γουέλς. Έτσι, αλλά πρόσεξε, 27 χρόνια, 15 ανεκπαίδευτοι, δεν μπορεί να κάνουν δολοφονίες με λεπτομέρεια δευτερολέπτου. Γιατί για να κάνεις μια δολοφονία είναι μεγάλη διαδικασία. Πρέπει να ξέρεις ακριβώς το δευτερόλεπτο. Πρέπει να έχεις ομάδες διαφυγής. Πρέπει να έχεις υποστηρικτικές ομάδες. Μη στραβώσει κάτω κατά τη διάρκεια της επιχείρησης. Είναι πάρα κοίτα, πολλά. Για να είμαστε αντικειμενικοί. Αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να τα κάνουν. Όποια κι αν είναι η άποψη, είτε τον μεν ή τον δε για τον Κουφοντίνα, δεν μπορεί κανένας να αμφισβητήσει ότι ο Κουφοντίνας ήταν ένα ισχυρό μυαλό, έτσι. Κουφοντίνας, ναι. Μορφωμένος άνθρωπος, ο οποίος ήξερε πολλά πράγματα. Μα ό,τι λέμε δεν είναι απόψεις δικές μας προσωπικές. Συμφωνώ, απλά σου λέω ότι οι άνθρωποι προτρέχουν. Θα έπρεπε να κάνουν και μια δεύτερη σκέψη. Και δεν λέω όχι σε όλα αυτά που είπες. Συμφωνώ στα περισσότερα ότι πιθανότατα έτσι να γίνανε. Και δεν αμφισβητώ ούτε τις πηγές σου. Απλά θέλω, όταν παίρνουμε μια πληροφορία, να τη φιλτράρουμε και να σχηματίζουμε μια δική μας άποψη. Να διαβάζουμε, να μορφωνόμαστε, μπας και μπορέσουμε να αφυπνιστούμε. Γι' αυτό λέω ότι λέω, Δημήτρη. Μα γι' αυτό γίνονται αυτές οι εκπομπές. Συνήθως 99% αυτών που αναφέρουμε σε αυτές τις εκπομπές είναι διασταυρωμένες από μία και δύο πηγές. Έτσι, ώστε να μην λέμε λόγια του αέρα. Έτσι ακριβώς. Δεν είναι όμως δική μας άποψη. Ναι. Δηλαδή, τι να πω, αμφισβητεί κανείς τον Ανδρέα Παπανδρέου? Ρωτάω. Αν αμφισβητεί κάποιος τον Ανδρέα Παπανδρέου, ας πάρει τηλέφωνο, που ήταν πολιτικός προϊστάμενος της ΚΙΠ, ας πάρει τηλέφωνο και ας μας πει μια πιο έγκυρη πηγή. Είμαστε ανοιχτοί στο διάλογο. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο και να πείτε πιο έγκυρες πηγές. Έτσι. Εμείς εδώ είμαστε να ακούσουμε και να συνδιαμορφώσουμε μαζί σας όλη αυτή τη συζήτηση. Έτσι, έτσι. Ωραία. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, Μίτσο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Νομίζω ότι ήταν μια καλή συζήτηση. Βέβαια, βέβαια. Θα τα πούμε, να σου πω.
Μήπως θες την Πέμπτη να το ελαφρύνουμε λίγο και να συζητήσουμε για τα στημένα στο ποδόσφαιρο. Βέβαια, να βέβαια δεις, και έχω και πολλά να πω στα στημένα. Έχω και πολλά να πω σαν οπαδός. Πώς τίνονται τα παγκόσμια κύπελα και πώς τα Champions League. Θα πάρουμε από Δέλτα Εθνική που έφυγε, από Γάμα Εθνική, από Ερασιτεχνικά. Τι από... Γάμα Εθνική. Εδώ ένας Κινέζος διαχειριζόταν 14 ομάδες στο ίδιο πρωτάθλημα στο Βέλγιο. Εδώ θα τα πούμε σήμερα. Την Πέμπτη, για να μείνει ναι, ο κόσμος με την περιέργεια. Πέμπτη. Καλό μεσημέρι. Ναι, καλό μεσημέρι. Γεια σου, Μιτσάρα. Γεια σου. Δημήτρης Τραπεζικός, φίλες και φίλοι. Πάμε σε ένα τραγουδάκι, γιατί απέναντί μου έχω την Μπέγκη Τζαμουράνη, η οποία είναι έτοιμη να εκφωνήσει το Δελτίο Ειδήσεων. Τραγουδάκι και επανέρχομαι. Focus FM 103,6. Σερέτης Γρηγόρης, κόντρα στο σύστημα. Ένα το χέλι πόνι κι άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Ένα το χέλι πόνι κι άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Τώρα με χτίσες μέσα στα βουνά, Θεέ μου πρώτο μας τώρα, με κλείσες μέσα στη θάλασσα. Σώμα του Μαγιού, όπου με πάψει σε ένα μνήμα του πελαγού. Μύρισε το σκοτάδι κι όλοι αφήσω. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, μέσα στις πασχαλιές κι εσύ. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, μύρισε στην Ανάσταση. Κόντρα στο σύστημα. Καθημερινά με τον ψυχολόγο Γρηγόρη Σερέτη. 1 με 3.
ο Μπαρκάρης ο Σερετής, έπαψε να ζει ρεμπέτης, τραγουδάει κι ολοπίνει, ταυρομαχός πάει να γίνει, τραγουδάει κι ολοπίνει, ταυρομαχός πάει να γίνει. Focus FM 103 και 6, κόντρα στο σύστημα, Σερέτης Γρηγόρης, ανοίγω τις τηλεφωνικές γραμμές, 2-3-10-506-76, 2-3-10-506-77. Μπορείτε να στείλετε τα μηνυματάκια σας στο Viber, στο 6907-483-484 ή στην προσωπική μου σελίδα στο Facebook, Σερέτης Γρηγόριος, ψυχολόγος. Παρακαλώ στη γραμμή. Γρηγόρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Δημήτρης, τι κάνεις, αγόρι μου? Καλησπέρα, φίλε μου. Καλά, εσύ? Θέλω να μοιραστώ μαζί σου κάτι που μόνο εσύ θα μπορούσε να το δώσεις την έκταση που πρέπει και μόνο σε σένα έχει αξία σαν γεγονός. Γιατί εσύ προβάλλεις τα θέματα και πραγματικά ταρακουνάς όσους ακούνε. Σε ακούω, φίλε μου. Πριν από περίπου 4 μέρες έπεσα θύμα κλοπής σε ένα σημαντικό ποσό. Μου ανοίξανε την πόρτα του αυτοκινήτου, επαγγελματικό αυτοκίνητο, στην περιοχή της Μαρτίου, εκεί που γίνεται το μετρό, Μαρτίου Μεσόλωνος. Τα ξέρεις τα έργα του μετρό εκεί. Ναι. Λοιπόν, σε εκείνο το σημείο σταμάτησα για να πάω σε ένα συνεργάτη μου και το αυτοκίνητο το επαγγελματικό παρκάρισε πρόχειρα, προσωρινά, μπροστά στο κατάστημα, οπότε το έβλεπα. Αυλεψία μεγάλη και δικό μου λάθος, το τονίζω, το ότι δεν πάτησα το κουμπάκι του αυτόματου κλεισίματος και ήταν ξεκλείδωτο, κλειστό με ένα ξεκλείδωτο μπροστά στην καμπίνα. Και εκεί είχα την μπανάνα, ένα πορτοφόλι στο οποίο είχα ένα αρκετά μεγάλο ποσό μέσα, γιατί όσο πλησιάζει τέλος του μήνα έχω μισθοδοσία για τα άτομά μου και πληρωμές του δημοσίου, ΙΚΑ κλπ. Τα ξέρεις αυτά. Ναι, ναι, βέβαια. Λοιπόν, να μην σου τρώω το χρόνο, έκανα 3-4 λεπτά μέσα με το συνεργάτη, αφού με πλήρωσε γύρω στα 70-80 ευρώ ένα μικρό ποσό, μπήκα μέσα να το βάλω στο πορτοφόλι. Και εκεί διαπίστωσα και πάγωσα ότι αυτό τα 2 λεπτά που ενώ ήταν μπροστά εκεί και έβλεπα σχεδόν το αυτοκίνητο, έλειπε το πορτοφόλι, το σκέφτομαι ακόμα και τώρα και δεν είμαι καλά. Βγαίνω έξω, λέω μάλλον δεν κατάλαβα καλά. Μπαίνω μέσα στο μαγαζί, λέω μάλλον άφησα την μπανάνα εδώ. Είχα μέσα, όχι Δημήτρη μου, τι λέει, σε κλέψανε? Το κατάλαβε η κοπέλα. Λέω, λείπει το πορτοφόλι, λέω προφανώς αυτό το αυτοκίνητο ήταν ξεκλείδωτο, μάλλον ναι. Βλέπω κάποια στιγμή να υπάρχει δίπλα εκεί και security του μετρό, η κοπέλα που είναι μέσα στον κλωβό που ελέγχει το μετρό. Τη ρωτάω, μήπως είδες κανένα άτομο να πλησιάζει το αυτοκίνητο? Μου λέει ναι, ήταν 2 σκουρόχρωμου χρώματος, μπορεί να ήταν και γυφτάκια, λέει, δεν ξέρω, τα οποία λέει κοιτούσαν όλη την περιοχή εδώ περίεργα και κοντοστέκονταν, λέει, αλλά δεν τα είδα, λέει, να ανοίγουν την πόρτα, τα είδα όμως όταν βγήκα να ελέγξω ότι τρέξαν γρήγορα προς το πάρκο Μινά Πατρικίου, που είναι πίσω από την πυροσβεστική, ξέρεις που είναι πυροσβεστική, ναι, του Μαρτίου. Ναι, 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 ναι. Να μην στα πολυλογώ. Κοίταξα να δω αν υπάρχουν κάμερες, για να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Φωνάζω την ασφάλεια το 100, έρχονται, ρωτάνε το κατάστημα με τις αντίκες στη γωνία με Μαρτίους όλους. Εσύ λέει, φίλε, του λέει, έχεις κάμερες, του λέει ο ασφαλίτης. Μπορεί να τις δούμε λίγο, να δούμε ποιος τον έκλεψε τον άνθρωπο. Λέει, ναι, αλλά όχι τώρα, γιατί δεν έχω εντάξει το λογισμικό, υπάρχει εγκατάσταση, πρέπει να μιλήσω με τον αυτό που περνάει τα προγράμματα κλπ. Τέλος πάντων, σηκώνομαι, φεύγω, είχα δουλειά. Με φωνάζουν στο τμήμα τα παιδιά της ασφάλειας να κάνω την καταγγελία. Και μου κάνει μία, λέει, φίλε, είναι λίγο δύσκολο αφού ήταν μετρητά μες στο πορτοφόλι να σου πω ότι θα τα βρούμε σίγουρα, γιατί αυτά μοιράζονται γρήγορα, αλλά δεν πας και κάτω στη σήμανση στην Γαδά να σου πάρουν αποτυπώματα. Λέω, έχουμε ελπίδες. Τι να σου πω, μου λέει, εγώ νομίζω ότι έχουμε. Πηγαίνω Γρηγόρη κάτω στη Γαδά, παίρνω αποτυπώματα από τις πόρτες και κάνω το σταυρό μου, μπας και έχουμε κάποιο έσιο αποτέλεσμα. Προχθές με παίρνουν ξημερώματα στις 1 η ώρα και μου λένε, μπορείτε να έρθετε στο αστυνομικό τμήμα Χαριλάου, στην ασφάλεια Χαριλάου. Λέω, γιατί? Λέει, γιατί έχουμε πιάσει ένα σους που έχετε καταγγείλει. Το μυαλό μου ξέρεις που πήγαινε, στο τι μπορεί να ήταν αυτή, Ρωμά, γύφτη κλπ. Πηγαίνοντας εκεί, μια μισή ώρα έφτασα το βράδυ, ξημερώματα του Σαββάτου, Παρασκευή έγινε αυτό. Λέω, δεν θέλω να τον δω όμως, γιατί τον σκοτώσω στο ξύλο. Δεν θα έχω υπομονή, του λέω, με έχει καταστρέψει. Λέει, όχι, τον έχουμε σε άλλο δωμάτιο. Μου παίρνει ευγενέστατος ο υπάλληλος της ασφάλειας εκεί πέρα, ήταν πάρα πολύ καλή τα πιάλα τα παιδιά μαζί μου, έχω να πω τα καλύτερα για την ασφάλεια Χαριλάου. Και μου εμπιστευθήκαν πράγματα που δεν τολμάει να τα πει άνθρωπος, Γρηγόρη. Του λέω, πες μου, λέω, τι μπορούμε να κάνουμε, λέω, για αυτόν. Μου λέει, κοίταξε, αυτός στην αρχή ομολόγησε. Του είπαμε ότι έχουμε και τις κάμερες, τα βρήκαμε. Έχουμε και τα αποτυπώματά του, γιατί ήταν σημασμένος, γι' αυτό τον βρήκαμε. Λέω, τι είναι αυτή?
Μου λέει αυτός ο πρώτος είναι Μαροκινός. Τον δεύτερο τον ψάχνουμε, τον συνεργό του. Ο οποίος λέει είναι Αλγερινός από ό,τι μας είπε αυτός. Τα παραδέχτηκε λέει όλα στην αρχή, αλλά κατόπιν μάλλον μίλησε λέει με κάποιον και του είπανε δεν θα δεις τίποτα. Και άρχισε να τα αρνείται όλα πάλι. Πήγε δε αυτός ο άθλιος τύπος την ώρα που τον ανακρίνανε και χτύπησε το κεφάλι του στο φοριαμό, μόνο και μόνο για να φαίνεται ότι έχει μόλοπες για να πει ότι τον κακομεταχειρίστηκαν. Είναι τόσο αλήτες αυτοί οι άνθρωποι. Και μου εκμυστηρεύτηκε το παιδί της ασφάλειας ότι αυτούς πρέπει κυριολεκτικά να τους λιώσει το ξύλο, που δεν μπορούμε λέει, να κάνουμε κάτι τέτοιο, αλλιώς δεν ομολογούν. Είναι συνήθειά τους να μην, ποτέ να μην ομολογούν τίποτα. Λένε πάντα όχι, όχι, όχι. Λέω εντάξει, έχω ελπίδες να βρω τα χρήματα. Μου λέει τώρα στον άλλον. Μου τηλεφωνούν στις 4.30 τα ξημερώματα. Εκείνη τη μέρα δεν κοιμήθηκα προχθές. Ελάτε, μου λέει πιάσαμε για το δεύτερο, κάτω στο βαρδάρι. Πηγαίνω. Αυτός ήταν ένας Αλγερινός 19. Φυσικά ούτε αυτόν μου τον δείξανε για να μην γίνει το ευτράπελο και τους λιώσω. Σε άλλη αίθουσα τον είχαν. Λέω, βρήκαμε τα χρήματα. Όχι, λέει, γιατί θα πάμε αύριο. Λέω, ναι, αλλά μπορεί να ειδοποιήσει με το κινητό. Όχι, όχι, τα παίρνουμε αμέσως τα κινητά μόλις τους λαμβάνουμε. Μας είπε στην αρχή, λέει, ότι το παραδέχτηκε ότι τα είχε. Μετά μας είπε ότι είναι στο ξενοδοχείο. Θα σου πω μετά για το ξενοδοχείο. Και μετά, λέει, μας είπε ότι μπορεί να μην τα βρούμε γιατί τα έστειλε με Western Union στο Πακιστάν στον αδελφό του. Στην Αργερία στον αδελφό του, συγγνώμη. Καλά. Εγώ περιμένω από εσάς, λέω πως έχουμε νέα για τα χρήματα. Μου λέει αύριο το πρωί θα πάνε τα παιδιά της ασφάλειας να ψάξουν το δωμάτιο. Λέω ποιο δωμάτιο. Λέει σε ξενοδοχείο μένουν. Λέω μένουν σε ξενοδοχείο αυτά τα απογράσματα. Λέει φυσικά. Τα πληρώνουν λέει μια χαρά η ΜΚΙΟ. Λέω δηλαδή τους δίνουμε 5,56 το μήνα και μένουν σε δωμάτια ξενοδοχείων και μετά μας κλέβουν και βιάζουν τις κοπέλες και τις αδερφές μας. Μου λέει κάτι τέτοιο. Λέω ότι και να πεις έχεις δίκιο. Ο πρώτος μάλιστα τους ηρωνεύονταν λέγοντας δεν πάτε λέει να μου κάνετε ό,τι θέλετε έτσι αλλιώς σε λίγες μέρες θα είμαι έξω. Και τελειώνοντας σου λέω το εξής. Όταν με φωνάξαν την επόμενη μέρα να πάω να πάρω το αντίγραφο της κατάθεσής μου, γιατί μέσα υπήρχε και η ταυτότητα για να βγάλω καινούργια ταυτότητα, υπήρχε ταυτότητα μέσα στο πορτοφόλι, όταν διαβάζω κάτι μου σηκώνεται η τρίχα. Τα στοιχεία του ήτανε. Παράδειγμα σου λέω τώρα, δεν τα θυμάμαι ακριβώς απ' έξω. Μουσταφάς του Σουλτάν Τάδε ή Ιωσήφαν της Κεζή Τάδε ή είχε 4 ή με 4 διαφορετικά ονόματα. Του λέω τι είναι αυτό. Α, μου λέει δεν ξέρεις, λέει αυτοί κάθε φορά που τους πιάνουν μετά έχουν χάσει όλα τα έγγραφα και τους κάνουμε άλλα. Λέω και πώς θα ταυτοποιηθεί αυτός ο άνθρωπος που έχει 4 διαφορετικά ονόματα κάθε φορά που τον πιάνετε. Και συνεχίζω διαβάζοντας, εκεί ξαναγέλασε ο ασφαλίτης, γεννηθείς την 3/5 του 1996 ή 2/9 του 2000 ή 3/9 του 2004. Λέω με κοροϊδεύετε. Δεν είναι στοιχεία αυτά, αυτό είναι τσίρκο. Μου λέει είναι το ίδιο πράγμα που σου είπα και μπήρια τα χαρτιά. Λέω ότι να είναι, δηλώνουν, κάθε φορά τους πιάνουν να βάλουν κάτι άλλο, χαρτιά δεν έχουν. Λέω και αυτή η ιστορία είναι κάτι που σας θυμάει. Λέει ντρέπομαι για όλους μας, ντρέπομαι απέναντί σου σαν πολίτη για το ελληνικό κράτος. Μου το είπε το παλικάρι εκεί. Και λέω σου βγάζω το καπέλο. Λέει τι να σου πω, λέει, την αλήθεια σου λέω. Ντρέπομαι γιατί το σύστημα αντί να τους διώχνει, διώχνει τους Έλληνες από την πατρίδα. Δεν έχω να πω άλλα. Καλή συνέχεια, Γρηγόρη. Καλή συνέχεια, φίλε μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ σωστά όπως είπες. Ο αστυνομικός μπορεί μπροστά σου εκεί πέρα να σου είπε αυτό που σου είπε. Δεν είδα όμως ποτέ όλους τους αστυνομικούς, τα συνδικάτα και γενικά τους ανθρώπους κάποιων δημόσιων υπηρεσιών να κινηθούν απέναντι σε αυτό το σύστημα που ονόμασε. Δεν είδα σύσσωμα τους αστυνομικούς να βγαίνουν να καταγγέλνουν ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα που θα βοηθούσε πάρα πολύ στην αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος άμα η ίδια η ελληνική αστυνομία έβγαινε και έλεγε, ξέρεις κάτι, αυτό το πράγμα συμβαίνει και είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Απ' την άλλη βλέπω μια ελληνική αστυνομία η οποία δεν μιλάει. Η οποία δεν μιλάει και απαιτεί αύξηση. Και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Παρακαλώ στον επόμενο. Ναι, Γρηγόρη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, να μιλήσω λίγο. Εγώ μιλάω με τα γνώσεις γιατί ζω άμεσα στη δημοκρατία, έτσι. Είμαι αυτή που θα τους βγάλω στο κοινό τα καθάρματα αυτά που συζητάς τώρα. Λοιπόν, εάν δεν ήμουν εγώ εδώ να ματώνω στο σπίτι μου με ένα διαδίκτυο ξέρεις πολιτική και ασφάλειας, μας βγάλαν την υγεία BLR. Είμαστε ανάπηρες εδώ στο σπίτι. Μ' ακούτε? Παρακαλώ στον επόμενο. Ζή κύριος ο Θεός των δυνάμεων. Έλα ρε δίχρονε. Και συγγνώμη λίγο, περίμενε. Χωρίς να έχω κάποιο πρόβλημα προσωπικό, έτσι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Υπάρχουν άνθρωποι στην ελληνική αστυνομία οι οποίοι δίνουν τη ζωή τους καθημερινά για να μπορέσουν να προστατεύσουν κόσμο. Υπάρχουν από την άλλη μεριά όμως και αστυνομικοί οι οποίοι μόνο διεκδικούν και θέλουν να παίρνουν τέλος του μήνα ένα ποσό και δεν κάνουν τίποτα.
πρέπει αντικειμενικά σύσσωμα, όπως έλεγα για τους ματατζίδες, όταν δέρναν τους υγειονομικούς και όλους τους άλλους, να αφήσουν κάτω τις ασπίδες, να κοιτάξουν στα μάτια απέναντι το συγγενή τους, το φίλο τους, που για κάτι διαμαρτύρεται, να αφήσουν κάτω τις ασπίδες και τα γκλόπ και να πούνε και εμείς είμαστε Έλληνες πολίτες αυτή τη στιγμή και εμείς αφανιζόμαστε και εμείς είμαστε σε μια χώρα η οποία έχει υπογεννητικότητα και εμείς πρέπει κάτι να κάνουμε. Σύσσωμα. Πολίτες, αστυνομία, δικαστικό σώμα, όλοι μαζί. Γιατί αυτή τη στιγμή ο Έλληνας πολίτης, ό,τι και αν κάνει, βρίσκει απέναντί του μια δημόσια υπηρεσία η οποία του κάνει τη ζωή δύσκολη. Είτε αυτή είναι η ελληνική δικαιοσύνη, είτε αυτή είναι η εφορία, είτε αυτή είναι ένα γραφείο κάπου, μια τεχνική υπηρεσία σε ένα δήμο. Κάπου κολλάει η υπόθεση, κάθε φορά. Όλοι είμαστε Έλληνες πολίτες. Είτε είμαστε δημόσιοι υπάλληλοι, είτε είμαστε ιδιώτες, είτε είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες, ό,τι κι αν είμαστε. Έλληνες πολίτες οι οποίοι έχουν απέναντί τους ένα σύστημα και μια κυβέρνηση που καθημερινά καταπατάει τα δικαιώματά μας και μας πάει από το κακό στο χειρότερο. Πάρε παράδειγμα τους ελεύθερους επαγγελματίες. Τώρα τελευταία. Έλα, δίχρονε, πες μου. Να μιλήσω για τη Θεία και το Ευαγγέλιο. Πάμε, βάρα και εσύ για το Ευαγγέλιο για να πάω και στον επόμενο. Ναι. Ο Κύριός μας και ο Θεός μας, ο Ιησούς Χριστός, όταν κήρυτε το Ευαγγέλιο στο λαό κάποτε, τους είπε αυτά τα λόγια. Εάν μη φάτε τη σάρκα του Υιού του ανθρώπου και πίνετε αυτό το αίμα, ούκ έχετε ζωή εν αυτής. Δηλαδή, αν δεν φάτε το σώμα μου και δεν πιείτε το αίμα μου, δεν έχετε ζωή εν αιώνιο, λέει. Δεν θα πάτε στη βασιλεία των ουρανών. Και σκανδαλίστηκαν ο κόσμος που τον άκουγε το κήρυγμα. Τι λέει αυτό, να μας βάλει να τρώμε τις σάρκες, του λέει τρελός είναι ο άνθρωπος. Παραφύγουμε. Και άρχισαν ένας να την κοπανάνε. Και λένε οι Απόστολοι μαθητές του, τι κάνεις, λέει, τι τους λες στον κόσμο, λέει. Τους έδιωξες όλους, λέει. Και τους λέει ο Χριστός, λέει, μη και εμείς θέλετε υπάγειν. Μήπως θέλετε να πάρετε και εσείς τον πούλο, λέει. Άμα δεν θέλετε, άμα σκανδαλίζετε, δεν θα κάτσω να τους εξηγήσω, λέει. Δεν είναι καλοπροαίρετη. Αν είναι καλοπροαίρετη, όπως εσείς, θα κάτσω να τους εξηγήσω τι εννοούσα. Αλλά αυτή δεν είναι καλοπροαίρετη, λέει. Γι' αυτό φύγανε. Και αυτό ο Θεός τους λέει, μήπως θέλετε να φύγετε, και λέει οι Απόστολοι, προς τι να απελευσόμεθα, Κύριε, σιρήματα ζωής αιωνίου έχεις. Πού να φύγουμε μακριά από σένα, λέει, Κύριε. Τα λόγια σου χαρίζουν αιώνια ζωή, λέει. Μας μιλάτε για τη Βίβλο, μας μιλάτε για τον Θεό. Είναι εδώ να φύγουμε μακριά από σένα. Τα ίδια λέμε και σήμερα κι εμείς. Πού να πάμε μακριά από τον οίκο σου, Κύριε. Μακριά από την Αγία σου παρουσία. Όταν προσευχόμαστε, όταν διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, η παρουσία σου κατεβαίνει σαν νεφέλη και μας επισκιάζει, Κύριε. Πού να πάμε μακριά από την παρουσία σου. Στην Παλιά Διαθήκη λέει, κρίσον μία ημέρα εν τις αυλές σου, λέει, υπέρ χιλιάδας. Δηλαδή, καλύτερα μία μέρα στον οίκο σου, λέει, στον ναό σου, να προσευχηθώ, να ακούσω το Ευαγγέλιο στην Εκκλησία, την Κυριακή, στην Αγρυπνία, στη Θεία Λειτουργία. Μία μέρα, λέει, στον οίκο σου, λέει, ή στο σπίτι μου να προσευχηθώ να διαβάσω το Ευαγγέλιο, λέει, παρά χιλιάδες μέσα στον κόσμο, λέει. Τι να κάνεις μέσα στον κόσμο, ή στο γήπεδο θα πας, ή στο καφενείο θα πας, ή στα μπουζούκια, ή στα μπαράκια, ή θα πας για τα χόμπι σου, για ψάρεμα, για κυνήγι, τι να κάνεις στον κόσμο. Ενώ, λέει, καλύτερα, λέει, μία μέρα, λέει, μόνο στον οίκο σου να έρθω να προσευχηθώ και να διαβάσω το Ευαγγέλιο ή να το ακούσω σε κήρυγμα. Και μας λένε ο κόσμος, καλά, λέει, όλη μέρα, λέει, ακούτε κήρυγμα, λέει, στο ράδιο, στο ίντερνετ, στην τηλεόραση, λέει, δεν βαριέστε, λέει. Το πολύ το Κύριε, λέει, τον το βαριέται και ο παπάς, λέει. Δεν βαριέστε. Όχι, δεν βαριόμαστε. Γιατί αιώνια θα ψέλνουμε στον Κύριό μας, μα όλοι οι άγγελοι, όλοι οι άγιοι, και δεν θα βαριόμαστε αιώνια. 24 ώρες, 24ωρο, αιωνίως. Ωραία. Σε ευχαριστούμε, δίχρονε, ναι. Πολύ. Άντε, εντάξει. Παρακαλώ στον επόμενο, ναι. Καλησπέρα, Γρηγόρη. Καλή εβδομάδα. Έλα, φίλε μου. Κοίταξε, ότι θα τελείωνες μετά το τραπεζικό και αυτά που είπατε για πράκτορες, πρακτορίσκους, CIA, με το ένα το χελιδόνι και θέλει, πώς το λέει το τραγούδι, να γυρίσει ο ήλιος σε δουλειά πολύ. Πραγματικά, επειδή την Πέμπτη θα έχετε για τα στοιχήματα, 1% απόδοση μιλάμε, έτσι. Κοίταξε, θέλει πολύ για να γυρίσει αυτός ο κόσμος. Και βγαίνει ο άλλος με ελαφρά την καρδία πριν 3 ώρες και λέει, πρόεδρε, πάρε και άλλο ραδιοφωνικό χρόνο, τηλεοπτικό, λέει, για να μας πιπηλήσει τα αυτιά, μπας και ξυπνήσουμε. Και λέω εγώ, καλά ρε παιδιά, γιατί δεν ξυπνάτε να πούμε, να κάνετε μια απόφαση να ξυπνήσετε σαν νεοέλληνες, για να μην αγοράζει ο άλλος τηλεοπτικό χρόνο, ραδιοφωνικό χρόνο, έτσι κι αλλιώς με το κοιμήσι που πέφτει, να πούμε. Όσο χρόνο και να πάρει ο άλλος, δεν σώζεστε.
εδώ που τα λέμε και να έχεις λεφτά, το σύστημα δεν αφήνει και να αγοράσει τηλεοπτικό χρόνο, έτσι τον έχουν αγορασμένο για πάρτι τους. Είδατε τι γίνεται με τον Αυτιά, είναι η μεγαλύτερη προδοσία για το 23 σε πολιτικό επίπεδο. Το πήρε πολύ γρήγορα την κατάσταση με τον Αυτιά, Γρηγόρη. Είναι η μεγαλύτερη προδοσία στο 23. Ο άνθρωπος τον είπε, κάτσε εδώ στο καναλάκι να κάνεις μαύρη προπαγάνδα, κάνεις καλή δουλίτσα. Συγγνώμη, σε διακόπτω, έπεσε από τα σύννεφα. Αυτό το ηχητικό το βάζω 4 χρόνια τώρα που τον λέει συγγνώμη και πάει λέγοντας. Ήταν δεδομένο, ότι θα κατεβεί ο Αυτιάς. Γρηγόρη, τόσες φορές το έχω ακούσει, αλλά δεν ήξερα ότι είναι από το 19. Νόμιζα είναι 20-21. Δηλαδή πραγματικά τόσο παλιά το είχαν προβλέψει. Πραγματικά είναι να πέφτει από τα σύννεφα ότι ήταν από το 19, όχι για τα άλλα. Και βέβαια η ατάκα είναι, άμα έχετε παραπονάκια, πάρτε τηλέφωνο να με ειδοποιήσετε. Βέβαια, αν είναι καλό το γλύψιμο, το Άιβαν το έχεις δώσει, λέμε εμείς τώρα. Ή μια προσφορά σε σακούλες σκουπιδίων 100 τεμαχίων για να πέφτει το μπαξίσι, να πούμε, σε δόσεις. Δηλαδή, και το τόνισε, παίζω καλή μπαλίτσα στα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Μην με στρώσεις στο ελληνικό πρωτάθλημα που είναι και λερωμένο, θα τα πούμε την Πέμπτη αυτά. Ο άνθρωπος έχει δηλώσει από το 19, έχει στρώσει το έδαφος κανονικά. Πάντως για το γλύψιμο που ρίχνει 4 τουλάχιστον χρόνια εδώ πέρα, δεν ξέρουμε τι εξέλιξη έχει, έτσι, ο άνθρωπος. Αν παίζει τίποτα από πίσω. Καλοφάγωτα να είναι, εμείς τον κύριο Αυτιά να πούμε, καλοφάγωτα να είναι. Και τελειώνοντας, Γρηγόρη, πολύ ευγενικός ο τραπεζικός, γιατί προχθές συγχωρέθηκε η Δέσποινα Παπαδοπούλου και δεν ανέφερε σήμερα ότι ένας από τους φανερούς πράκτορες της CIA ήταν ο Γιώργης Παπαδόπουλος. Εκείνο το κοντό αγόρι, ας πούμε, με το μουστακάκι το περίεργο, που ήταν τόσο φανερός που τον ξέραν και οι αντίπαλοι από τα άλλα κόμματα. Ναι, αλλά να κάνω μια ερώτηση. Ήταν δεδηλωμένος. Ακούω για τον Παπαδόπουλο πολλά πράγματα. Ο Παπαδόπουλος τελικά τι έκανε λάθος σε αυτή τη χώρα? Γιατί εγώ τόσο καιρό, που ήμουν δέτερος, έτσι δεν είμαι χουντικός, γιατί σου λέω στο χωριό μου, από εκεί που κατάγονται ένας από τους γονείς μου, σκοτώσαν 111 άτομα στο βουνό. Είμαι ουδέτερος λοιπόν, αλλά ρωτάω ήρεμα. Τη Χούντα το κακό, εγώ καταλαβαίνω ότι το έκανε ο Ιωαννίδης. Ο Παπαδόπουλος τι κακό έκανε, πέρα από το ότι είχε επιβάλει κάποιους νόμους οι οποίοι δεν ήταν δίκαιοι? Ήρεμα μιλώντας, προδικτατορίας, το να είσαι στρατιωτικός και να δίνεις κρίσιμες πληροφορίες στον εχθρό της CIA, δεν το βλέπω και τόσο καθαρό, ας πούμε, έτσι, στρατιωτικός να δίνει πληροφορίες. Το κακό που έκανε στην Ελλάδα δεν καταλαβαίνω, γιατί οι περισσότεροι βγαίνουν και λένε, κάνω τον αντίλογο εγώ τώρα, οι περισσότεροι βγαίνουν και λένε ότι ο Παπαδόπουλος έκανε δρόμους, έφερε το ρεύμα, τη γνωστή καραμέλα, η Ελλάδα εκείνο τον καιρό δεν χρωστούσε πουθενά και άρχισε να παίρνει τα πάνω της. Εσύ σαν αντίλογος, τι έχεις να πεις, τι κακό έκανε ο Παπαδόπουλος? Εγώ από τον Παπαδόπουλο και την 7ετία περίμενα τουλάχιστον σε επίπεδο στρατιωτικό να είμαστε πολύ αετοί, δηλαδή πολύ δυνατοί. Και το 1974 μας πήραν τη μισή Κύπρο και ενώ είχαμε... Περίμενε, το 1974 όμως δεν ήταν ο Παπαδόπουλος, μην τον μπερδεύεις. Ο άνθρωπος ήταν για αυτό. Μην τον μπερδεύεις, εδώ μιλάμε για τον Παπαδόπουλο, δεν μιλάμε για τον Ιωαννίδη. Ας τον Ιωαννίδη, για τον Παπαδόπουλο. Ο Εσαντζής Ιωαννίδης ήταν άνθρωπος του Παπαδόπουλου. Αυτός τον πήγε Εσαντζή και διευθυντή τον ΕΣΑ. Δηλαδή δεν ήταν άνθρωπος που δεν τον ξέρανε. Ναι, ήταν μέσα από εκεί. Το ότι έγινε προδότης ο Ιωαννίδης όμως δεν θεωρώ ότι φταίει ο Παπαδόπουλος. Όταν έχεις μια τέτοια περίεργη κατάσταση και δεν ελέγχεις από αντιπολίτευση και δεν έχεις κοινοβούλιο, γίνονται τέτοιες διαστροφές. Έρεφε, εδώ πέρα το διπλανό μας δεν εμπιστευόμαστε. Τι είναι, αυτό εδώ πέρα δεν μπορούμε να το. Μία παραπάνω στη δικτατορία. Δεν πρόκειται να χρεώσω εγώ σε κάποιον άλλον την προδοσία κάποιου άλλου. Εγώ άμα. Λέω ήταν δική του άνθρωποι και δική, αυτή, δεν την έκανε όμως αυτός την προδοσία, αδερφέ. Με αυτούς είχε εξελίξει την ιεραρχία, ας πούμε, και κάποια στιγμή. Δηλαδή εγώ τι να σε πω, αύριο μεθαύριο σηκώνεται τώρα, παράδειγμα σου λέω, η Δέσποινα Υποτίτσι και κατεβαίνει, λέμε τώρα χτύπα ξύλο, κατεβαίνει υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία. Θα φταίω εγώ? Ναι, την είχες εξελίξει δεύτερο άτομο δίπλα στο κόμμα. Εγώ, σοβαρά δεν, τώρα. Δεν έχεις ευθύνη που το ανέληξε αυτό το έργο. Εγώ τι ευθύνη έχω αν πάρει αυτή την απόφαση? Ήταν ένα ανελήξιμο άτομο δίπλα σου τόσο καιρό, ναι. Εγώ στιγμή από νούμερο 2 έγινε νούμερο 1. Σοβαρά το πιστεύεις αυτό? Το ότι θα φταίω εγώ αν αύριο μεθαύριο, λέμε τώρα έτσι, η Δέσποινα δεν έχει πει κάτι τέτοιο, πάρει μια απόφαση ένα συνεργάτης μου να κατέβει υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία. Εγώ τι ποσοστό ευθύνης έχω, αδερφέ? Μα ήταν ένα ελήξιμο άτομο που έφτασε στο νούμερο 2 και κάποια στιγμή σε ανέτρεψε, έγινε νούμερο 1. Αλλά μέχρι που ήταν νούμερο 2 ήσουν υπεύθυνος για αυτήν.
Ρε φίλε, άμα ο άλλος κάνει επιλογές και είναι προδότης και δεν σέβεται εμένα, θα φταίω πάλι εγώ. Δεν σε το κατάλαβα. Σε κάθε περίπτωση, μια δικτατορία που δεν ελέγχεται από αντιπολίτευση μπορεί να κάνει τέτοιες ανομαλίες. Και είδαμε ότι το στράτευμα τουλάχιστον έπρεπε να υπερασπιστεί και δεν υπερασπίστηκε. Είχαμε υποβρύχια που μπορούσαν να ρίξουν τα μεταγωγικά των Τούρκων σε μισή ώρα και δεν κινήθηκαν. Η απόλυτη προδοσία σε στρατιωτικό επίπεδο καθαρά. Να εξαιρέσουμε τα πάντα όλα, έτσι. Δεν μπορεί να κάνει αποβίβαση ο Τούρκος, όχι απόβαση, αποβίβαση και να μην έχει νεκρούς και να έχει υποβρύχια και να μην τον καταρρύπτουν, να μην τον βυθίζουν και τα αεροπλάνα σου να είναι υπερτερούν και να μην τα στέλνεις. Και μάλιστα πήγε και τον όρο Άτλας και το ρίξαμε προδοτικά και αυτό από φίλια πειρά. Άκουσε, αδερφέ, θα μπορούσες να μου πεις ότι έκανε συλλογή σταριού για λογαριασμό των δυνάμεων της κατοχής στην περιοχή της Αχαΐας. Θα μπορούσες να μου πεις διάφορα τέτοια πράγματα. Να σου είπα για την προδοσία στα στρατιωτικός έδινε τις CIA τέτοια πραγματάκια. Ναι, θα μπορούσες να μου πεις τέτοια πραγματάκια. Και πού ξέρουμε και πού αλλού τις πουλούσε. Το ότι μου μπέρδεψες τον Ιωαννίδη και μου είπες ότι έφταιγε αυτός για τον Ιωαννίδη, δεν μπορώ να το δεχτώ. Δεν είναι τόσο ξένα πράγματα Ιωαννίδης και Παπαδόπουλος, ρε παιδιά. Όχι, κάθε βράδυ τα λέγανε. Πήγαν καλά τα βασανιστήρια, δήρατε πολλούς. Σου εξήγησα κάτι. Καταλαβαίνω όλα τα άλλα. Δεν εγώ μπορώ, όμως, δεν μπορώ να αποδεχθώ το ότι χρεώνεις την επιλογή κάποιου άλλου σε κάποιον άλλον. Και στο εξήγησα με ένα λαμπρό παράδειγμα ενός συνεργάτη μου. Μα αν και αύριο εγώ μεθαύριο, ένα λεπτό να ολοκληρώσω, αν αύριο μεθαύριο ένας συνεργάτης αποφασίσει να κατεβεί υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία, θα φταίω εγώ. Και μου λες, ναι, θα φταίς εσύ. Πού θα φταίω εγώ. Εγώ τι έκανα δηλαδή και φταίω. Όταν τα πήρε ο άλλος, ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως, στείλαν στο ειδικό δικαστήριο και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Δεν ξέρω, τα θυμάσαι αυτά. Πριν 30 χρόνια ιστορικά έχουν γραφτεί. Δηλαδή στο ειδικό δικαστήριο πήγε ο Ανδρέας Παπανδρέου γιατί ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως που πέθανε μέσα στο δικαστήριο τα άρπαξε κανονικά και με τον νόμο. Ένα ναι, αλλά δεν μου απαντάς αυτό που σε ρωτάω, ρε φίλε. Έχει ευθύνη και ο άνθρωπος. Γιατί έχει, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Μα οι εσατζίδες κάθε βράδυ συγκεντρωνόταν και λέει: βασανίσατε πολλούς. Και ήταν και ο Γιώργος Παπαδόπουλος στο τραπέζι. Ναι, αδερφέ, αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό από το όταν κάνω εγώ μία επιλογή η οποία είναι προδοτική για κάποιον άλλον. Δεν μπορώ να το πω καλύτερα. Ναι, πραγματικά. Η δικτατορία ήταν ένα ενιαίο σύστημα από το 67 μέχρι το 74. Δηλαδή δεν ήταν ξένα στοιχεία και αυτοί που ανέλαβαν μετά, έτσι. Οι ίδιοι στρατηγοί ήταν, οι ίδιοι αντιστράτηγοι. Δηλαδή το ότι άλλαξε ο Ιωαννίδης τώρα, το να ρίχνουμε όλα στον Ιωαννίδη για να ξεπλύνουμε μια κατάσταση, θεμητό, παιδιά. Δεν, αλλά δεν θα καταφέρετε κάτσε, κάτι. Περίμενε λίγο. Γιατί είπες κάτι χοντρό τώρα. Εγώ δεν προσπαθώ να ξεπλύνω κανέναν. Όχι για σένα, γενικά αυτή όχι, είναι η θεωρία. Λες, όχι, δεν η είναι θεωρία. Καμία. Εδώ πέρα μιλάμε αντικειμενικά. Εγώ δεν προσπαθώ να ξεπλύνω κανέναν. Που βγαίνουν κατά καιρούς. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω τη δική σου λογική όταν λες ότι έφταιγε ο Παπαδόπουλος που ο Ιωαννίδης έκανε ό,τι έκανε. Δεν βρίσκω λογική σε αυτό. Αυτό σου εξήγησα. Όπως και να έχει. Σε ευχαριστώ πούμε, πάρα πολύ. Ο Ιωαννίδης δεν λεγόταν Αλέκος Παναγούλης, ήταν ο Ιωαννίδης. Ούτε Γεώργιος Παπαδόπουλος. Ούτε Γεώργιος Παπαδόπουλος λεγόταν όμως ο Ιωαννίδης. Το δεξί χέρι του. Να μην σου πω η δεξιά του καλύτερο δέντρο. Δεν βγάζουμε άκρη. Σε ευχαριστώ, καλησπέρα. Δεν μπόρεσε με να βγάλουμε άκρη. Άλλο πράγμα λες εσύ, άλλο πράγμα λέω εγώ. Εγώ δεν θεωρώ ότι φταίει κάποιος άνθρωπος όταν κάποιος άλλος κάνει λάθος επιλογές. Ο καθένας είναι υπεύθυνος για τις πράξεις και τις επιλογές του. Δεν γίνεται να μου χρεώσεις εμένα τις επιλογές των άλλων και καταλαβαίνω το πώς λειτουργεί και ο κόσμος. Γιατί αυτό που λες θα το πούνε κι άλλοι. Πες ότι αύριο μεθαύριο ένας παραγωγός εδώ από το ραδιόφωνο του Fox FM 103,6. Κάνει κολοτούμπα 360 μοίρες και πάει και κατεβαίνει υποψήφιος. Με τη Νέα Δημοκρατία. Την οποία στην προκειμένη φάση εγώ θεωρώ ένοχη για τη χρεοκοπία της Ελλάδας και για την καταστροφή της Ελλάδας. Σας το λέω ξεκάθαρα. Και το Πασόκ. Θα φταίω εγώ άμα κάνει αυτή την επιλογή ένας άνθρωπος. Εγώ πού θα φταίω. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή τέρμα παράλογο. Τέρμα παράλογο. Παρακαλώ στον επόμενο. Γεια σου, Γρηγόρη. Γεια σου, φίλε. Από Μενίδη, ο Κώστας είναι. Τι κάνεις? Γεια σου, ρε Κώστα, καλά είμαι, εσύ? Λοιπόν, εν μέρη έχεις δίκιο από όλα αυτά, αλλά είναι κάθε κόμμα είναι ένα σώμα. Ο ένας αλληλοπληρά. Υπάρχει ο πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος, ένα πολιτικό κόμμα, ας πούμε. Είναι δικτατορία, έχει μια οργάνωση. Πριν ο συμμιλητής αυτό υπονοούσε ότι ναι, μεν αυτό το παράδειγμα που είπες με τη συνεργάτηδα, όσο και να θέλουμε να λέμε δεν έχει ευθύνη ο Παπαδόπουλος, έχει ευθύνη, δικτάτορος είναι. Ρε αδερφέ, είναι σαν να μου λες ότι παίζουμε μπάλα, είμαστε μια εντεκάδα τώρα, έτσι, και παίζουμε με άλλους 11.
Και παίρνω εγώ την απόφαση, είμαστε συμπαίκτες. Παίρνω εγώ την απόφαση να προδώσω την ομάδα. Περίμενε λίγο. Παίρνω εγώ την απόφαση να προδώσω την ομάδα. Έτσι και να στήσω το παιχνίδι. Και τρέχω, παίρνω την μπάλα, τρέχω και βάζω αυτό γκολ. Φταίς εσύ πουθενά. Αυτό θα το κάνεις μία φορά. Φταίς εσύ πουθενά, απάντησε μου. Όταν στείνεις το παιχνίδι, δεν το στείνεις μία φορά, το ξαναστείνεις. Γιατί έχει, πρόδωσε πολλές φορές ο Ιωαννίδης στην Κύπρο. Πολλές φορές την πρόδωσε την Κύπρο ο Ιωαννίδης. Δεν θα βρούμε άκρη, γιατί δεν έχουμε σαφή στοιχεία ιστορικά, γιατί μας έχουν μάθει. Η ιστορία γράφεται από αυτούς που θέλουν να μάθουν αυτά που θέλουν να μάθουν. Ναι, αλλά δεν μου απαντάς. Λοιπόν... Θα φταίς εσύ πουθενά, αν τρέξω εγώ και βάλω αυτόν τον γκολ. Όχι. Όχι. Μπράβο, δεν θα φταίς εσύ κάπου. Θα το ξανακάνει όμως πάλι. Μα δε, ο Ιωαννίδης μία φορά την πρόδωσε την Κύπρο, δεν την πρόδωσε 10. Γιατί να το ξανακάνει, δεν καταλαβαίνω γιατί το φέρνεις έτσι. Εγώ νομίζω ότι αν συνεχίζανε αυτοί θα πουλούσαν όλη την Ελλάδα, τέλος πάντων. Μετά θα έρχονταν και στην Ελλάδα. Είναι άλλοι. Εγώ νομίζω ότι οτιδήποτε. Ναι, γιατί αυτοί που ήρθαν μετά τη μεταπολίτευση, μετά ας πούμε, ήταν καλύτεροι. Όχι βέβαια, ίσα ίσα. Αυτοί καπηλευτήκαν το όνομα της δημοκρατίας και κάνανε. Μα δικτατορία έχουμε και τώρα. Δεν έχουμε δημοκρατία. Ένα απλό που άκουγα και πριν το Στέφανο. Γιατί δεν κάνουμε για τα σημαντικά θέματα δημοψήφισμα. Η δημοκρατία αλλά είναι αυτό ορισμός. Εγώ το έλεγα την Παρασκευή αυτό. Για όλα έπρεπε να υπάρχει δημοψήφισμα. Στα βασικά, όχι για όλα, μετά μην πάμε. Για όχι, γιατί. Κοίτα, φίλε, δεν υπάρχει επιλεκτική δημοκρατία. Όταν λες εγώ δημοκρατία. Το νόμισμα σε σημαντικά θέματα. Ναι, για τα περισσότερα θέματα στη δημοκρατία περνάει δημοψήφισμα. Τα περισσότερα. Έτσι, εγώ δηλαδή σήμερα, άμα ο λαός απαιτήσει να γίνει ένα δημοψήφισμα για το αν πραγματικά θέλουμε να υπάρχουν κόμματα που χρωστάνε εκατομμύρια στη Βουλή, τι πιστεύεις ότι θα βγει? Α, εντάξει, δεν το συζητάμε. Όχι, πες μου, τι ποσοστό πιστεύεις ότι θα πει δεν θέλουμε να υπάρχουν κόμματα που χρωστάνε εκατομμύρια στη Βουλή? Μεγάλο ποσοστό. Μεγάλο ποσοστό. Γιατί δεν γίνεται αυτό το δημοψήφισμα? Δημοκρατία δεν έχουμε. Στην ουσία, τι σημαίνει αυτό? Ότι ο λαός δεν θέλει κόμματα που χρωστάνε εκατομμύρια στη Βουλή. Δεν το κάνουν όμως το δημοψήφισμα γιατί θα τους ξυλώσουν. Άρα δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε δικτατορία, όπως πολύ σωστά είπε και ο προηγούμενος. Ναι. Και όσον αφορά τα στημένα παιχνίδια, εγώ έπαιζα στοίχημα παλιά και το έχω κόψει. Γιατί αντιλήφθηκα εδώ και χρόνια βέβαια ότι αυτό και το 1 ευρώ που λένε μερικοί, έλα μωρέ τι παίζω, είναι σαν να ποτίζεις ένα σάπιο πράγμα. Δηλαδή είναι στημένα πάρα πολύ. Υπάρχουν πρόεδροι που ελέγχουν πολλές ομάδες και γίνεται το παιχνίδι. Όπως είπε πριν, ότι υπήρχε ένας Κινέζος που είπε ο τραπεζικός, ένας Κινέζος που είχε 10 με 15 ομάδες. Ναι. Την πέμπτη, δεύτερη ώρα θα είμαι εδώ. Πρώτη ώρα έχω δικαστήριο, θα βάλουμε μια επανάληψη αναγκαστικά, δεν προλαβαίνω. Δεύτερη ώρα θα μιλήσουμε για τα στημένα. Καλό μεσημέρι. Γεια σου αδερφέ, θα μιλήσουμε για τα στημένα, να κάνουμε ξεκάθαρο λίγο το τοπίο και εκεί, γιατί γίνεται κακός χαμός. Επίσης, ο τζόγος πλέον διαφημίζεται καθημερινά και πέρα από τα ναρκωτικά, τα οποία δεν αφήνουν τον νέο άνθρωπο να έχει αυτό το έναυσμα της αντίστασης, είναι και ο τζόγος ο οποίος τους γονατίζει. Ο τζόγος ο οποίος διαφημίζεται καθημερινά, ξαναλέω, παντού. Άλλο τώρα να ακούσεις έναν, ας πούμε, να σου πει, ξέρεις κάτι, αδερφέ, συμβαίνει αυτό, θες να συμμετέχεις. Εδώ μιλάμε για τεράστιους χορηγούς, μιλάμε για απεριόριστο χρήμα. Απεριόριστο χρήμα. Από φρουτάκια θέλεις, από τι θέλεις? Από στοίχημα, από τι? Έχει βυθιστεί ο κόσμος στον τζόγο, στα ναρκωτικά και στην εκπόρνευση. Και κανένας δεν μιλάει, κανένας δεν προστατεύει αυτό τον απλό κοσμάκι. Παρακαλώ στον επόμενο. Γεια σου αδερφέ μου. Γεια σου φίλε μου. Λοιπόν, θα αναφέρω κάτι. Αυτό που λένε όλοι για το σύστημα. Το σύστημα και το σύστημα. Φταίει το σύστημα. Δεν έχουν καταλάβει ότι το σύστημα είναι εκείνη. Όταν ξεκινάς το πρωί, ξυπνάς, ανοίγεις την τηλεόρασή σου, βλέπεις το πρωινά δικό σου, ακούς την προπαγάνδα σου, θυμώνεις και τα ρίχνεις στο σύστημα, πέτανεις στον εαυτό σου. Να τα ρίξεις στο σέρετη. Γιατί ο σέρετης του... Με καταλαβαίνεις εννοώ, έτσι, δεν σου λέω χαζομάρες τώρα. Όχι, χαζομάρες μου λες. Ναι, όχι, όχι. Και ο Σερέτης. Στο Σερέτη γιατί να τα ρίξεις, δεν κατάλαβα. Ο Σερέτης που φταίει. Όχι, όχι να τα ρίξεις. Στο Σερέτη πηγαίνει του λες ότι φταίει το σύστημα. Γιατί δεν φίλε φταίει το σύστημα? Αφού εσύ είσαι το σύστημα. Όταν πηγαίνεις στη δουλειά σου
λαμβάνεις όλα. Κοίτα, συγγνώμη, γιατί όχι. Κατάλαβα πώς το εννοείς. Δεν έχεις καταλάβει τι είναι το σύστημα, να ξέρεις. Όχι, γνωρίζω πολύ καλά τι είναι το σύστημα. Απλά θέλω να το αναφέρω πολύ απλουστευμένα σε όλους που το ακούνε, γιατί λένε το σύστημα φταίει. Είσαι μέρος του συστήματος. Το σύστημα φταίει. Επιλέγεις αν είσαι μέρος του συστήματος, αδελφέ. Επιλέγεις αν είσαι μέρος του συστήματος και αν συντηρείς αυτό το σύστημα. Δεν θα διαφωνήσω το ότι οι περισσότεροι συντηρούν αυτό το σύστημα. Δεν είναι όμως κομμάτι του συστήματος. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Μου το είπες πολύ γρήγορα. Ήθελα λίγο να το καταλάβει ο κόσμος ότι όταν ξαφνικά πηγαίνεις στον καναπέ στο βράδυ και λες φταίει το σύστημα. Το εξυπηρετείς το σύστημα σήμερα. Το 24ο το προηγούμενο το εξυπηρέτησες το σύστημα. Και το βρίζεις. Και τι έκανες τώρα, άνοιξες την τηλεόρασή σου και είδες το τάδε talk show και είδες και πήγες για ύπνο. Ναι. Την επόμενη μέρα ξύπνησες θυμωμένος πάλι, ναι. Θυμωμένος με τη γυναίκα σου. Ναι. Επειδή, γυναίκα κάτσε σου... ρε φίλε, επειδή βρίζουμε το σύστημα, δηλαδή, όχι εμείς, γενικά ένας άνθρωπος ο οποίος βρίζει το σύστημα είναι κομμάτι του συστήματος, αυτό μας λέει. Όχι βρε αδερφέ, άκουσα. Αυτός που βρίζει το σύστημα αλλά δεν ακολουθεί ένα συγκεκριμένο δρόμο για να πάει ενάντια στο σύστημα εννοείς. Ακριβώς. Μπράβο, συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ σε αυτό. Ολοχελικός που κάνει το βράδυ στο σπίτι του, νευριασμένος με το σύστημα, η γυναίκα του βλέπει από το πρωί στο βράδυ πώς θα πρέπει να μην έχει οικογένεια για να είναι ελεύθερη. Και να μην έχει παιδιά. Φίλε μου, άκου λίγο, για να μην το εμπλουτίσουμε περισσότερο. Το να είσαι ενάντια στο σύστημα θέλει ψυχή και τόλμη. Δεν είναι έτσι εύκολο, γιατί το σύστημα είναι καλά ριζωμένο. Για να μπορέσεις να πας κόντρα, θέλει ψυχή και τόλμη. Τίποτα παραπάνω. Θέλει να το λέει η ψυχούλα σου, που λέει ο απλός λαός. Κοίταξε να δεις, ψηλά να πας ένα μπερέ. Πρώτον. Δεύτερον, πρέπει να έχεις παιδεία, να γνωρίζεις τι ακούς, τι βλέπεις και να διαβάζεις ενδιάμεσα between the lines, που λέμε. Έτσι. Όταν τα βλέπεις αυτά τα πράγματα, ότι επηρεάζουν την οικογένειά σου, επηρεάζουν τους γύρω σου και δεν τους αφυπνίζεις, όχι ρε φίλε, δεν σου είναι το σύστημα. Εσύ φταίς. Είσαι μακάκας. Μίλα. Ό,τι και να είναι ο άλλος. Δεν αρκεί το να μιλήσει κάποιος. Φίλε μου, πρέπει να ακολουθήσουν ένα συγκεκριμένο δρόμο για να πάνε κόντρα στο σύστημα. Θα σου το εξηγήσω. Ένα συγκεκριμένο δρόμο. Αυτός ο δρόμος, άκουσε με λίγο προσεκτικά, γιατί δεν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ξύπνησε σήμερα και ήρθε κάθισε εδώ πέρα για να σου πει κάποια πράγματα. Έχω μια χύψη εμπειρία. Έχω και ένα ολόκληρο θέμα με τη ζωή μου, το πώς έχει πάρει μια άλλη τροπή λόγω του ότι έχω επιλέξει να είμαι απέναντι στο σύστημα. Έτσι. Βλέπεις από δικαστήριο σε δικαστήριο. Σου εξηγώ λοιπόν κάτι. Ο δρόμος της αλήθειας. Αυτό είναι που λέω τόσο καιρό. Ο δρόμος της αλήθειας. Ποιος είναι ο δρόμος της αλήθειας? Του δεν λέω ψέματα στον εαυτό μου. Λέω την αλήθεια στον εαυτό μου. Για να αφυπνιστώ. Λέω δηλαδή στον εαυτό μου. Για ποιο λόγο αυτιάς αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση υποστηρίζει το Μητσοτάκη? Γιατί έχει κάποιο συμφέρον. Γιατί οι περισσότεροι είναι συμφεροντολόγοι. Για ποιο λόγο ο χύψη αστυνομικός δεν αντιδράει σε όλο αυτό που γίνεται? Γιατί έχει κάποιο συμφέρον. Και βλέπεις τελικά ότι υπάρχει ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο πάνω στα συμφέροντα, πάνω στο χρήμα. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα το σύστημα συντηρεί κόσμο. Είναι αυτό το λεγόμενο payroll. Δηλαδή από το κράτος ξεκινάει και μοιράζει χρήμα σε διάφορους, οι οποίοι αυτοί διάφοροι στηρίζουν αυτή την πλεκτάνη. Είναι πώς αναλυλένετε τα δοχεία, πώς θα το εξηγήσω. Ο ένας στηρίζει τον άλλον και αυτοί συνεχίζουν να υπάρχουν. Υπάρχει όμως και ένας απλός Έλληνας πολίτης, ο οποίος ούτε συμφέρον έχει, ούτε λεφτά παίρνει περισσότερα, ο οποίος είναι γονατισμένος, σκλαβοποιημένος και τον χτυπάνε ανελέητα και του ρουφάνε το αίμα. Και αντί αυτός ο Έλληνας πολίτης να σηκώσει κεφάλι και να πει: ρε, δεν πάτε όλοι στο διάολο. Ρε, δεν πάτε να κάνετε καμιά δουλειά που σας συντηρώ τόσα χρόνια, σας έχω κάνει ζάμπλο τους. Ξέρεις τι κάνει ο Έλληνας πολίτης? Τρώει τον παπά και πάει τους ψηφίζει. Αδερφέ μου, τα είπες όλα. Αλλά ήθελα να σου ξεκινήσω την αρχή πολύ όμορφα, να σου εξηγήσω κι εγώ τα ίδια πράγματα, ότι φταίμε κι εμείς. Φταίμε εμείς διότι το συντηρούμε αυτό το θέμα. Εγώ αυτό δεν το συντηρώ προσωπικά, αδερφέ. Εσύ μπορεί να το συντηρείς. Εγώ δεν το συντηρώ. Εγώ ίσα προσπαθώ τον κόσμο να τον αφυπνίσω, να καταλάβει τι γίνεται. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι. Προσπαθώ και εγώ με το δικό μου τρόπο και έχω δεχθεί πρόστιμο 25.000 ευρώ. Ποιος άλλος έχει δεχθεί, ρε? Στο όνομά μου μπήκε το πρόστιμο.
Δεν πήγε σε άλλονα. Να σας δείξω τα παραστατικά. Ποιος άλλος εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη συγκεκριμένα και στην Αθήνα, μα θέλεις. Έχει φάει πρόστιμο 25 χιλιάρικα. Και όχι μόνο εγώ. Και ο σταθμός Focus FM 103,6. Και όλοι όσοι πάνε κόντρα στο σύστημα. Όλοι όσοι πάνε κόντρα στο σύστημα. Και δεν είμαι μόνο εγώ. Είναι και πολιτικοί. Είναι και διάφοροι άνθρωποι εκεί πέρα έξω στην πιάτσα. Είναι και άνθρωποι οι οποίοι είναι άνεργοι. Είναι κάθε είδος ανθρώπου που μπορεί να πηγαίνει κόντρα σε ένα σύστημα. Σε ένα σύστημα το οποίο συντηρείται από τον λαό. Εμένα αυτό είναι που με ενοχλεί. Μπορείς να μείνεις σε κομμάτι του συστήματος. Θέλει ψυχή και τόλμη και θέλει να ξέρεις τι κάνεις. Παρακαλώ. Γεια σου, ψυχολόγε. Γεια σου, φίλε μου. Επαναστάτης εδώ. Γεια σου, αδερφέ. Μικρή παρέθεση. Αν κατάλαβα καλά, είπες ότι ο Παπαδόπουλος ίσως και να μην έφταιγε. Όχι, δεν είπα αυτό. Είπα ότι ο Ιωαννίδης πήγε να χρεώσει τις πράξεις του Ιωαννίδη στον Παπαδόπουλο. Και λέω, για επιλογές που έκανε ο Ιωαννίδης, δεν μπορείς να κατηγορείς τον Παπαδόπουλο. Ωραία. Αυτό, έτσι, να κάνω και λίγο το πώς το λένε, το δικηγόρο του διαβόλου. Αυτό το λες και για τον Πρωθυπουργό, τον Κωστάκη, τον Καραμαλή, το ίδιο λες. Για, ο Κωστάκης, ο Καραμαλής, πού κολλάει τώρα, ρε φίλε. Γιατί κάτι άκουσα ότι... Αυτός ήταν καλός, αλλά άλλοι τον φάγανε, περνούσαν τα εκατομμύρια τότε με την Ολυμπιάδα, αυτός δεν ήξερε τίποτα. Όχι, θα έκανε, ξέρω εγώ, τον αγωγό, αλλά άλλοι τον φάγανε και ξέρω εγώ. Γι' αυτό το λέω. Μπα, καμία σχέση, φίλε μου, δεν το συζητήσαμε καν αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω τι άκουγες. Θέλω να πω ότι ένας αρχηγός, ένας πρωθυπουργός, πρέπει... Να τα ξέρει όλα. Αλλιώς δεν μου κάνει το φίλε. Είτε το ένα ισχύει, είτε το άλλο. Κάτσε να πάρω το τρένο και να έρθω να σε διώξω. Αυτό θέλω να πω. Έγινε, φίλε μου. Να, άκου. Κλείνει η παρένθεση. Εχθές χόρεψες κοτσαρί. Όχι, φίλε μου, χθες δεν χόρεψα, δυστυχώς. Καλά. Τώρα... Και ένα σοβαρό ακόμα. Το 112 ακούω ότι το κοροϊδεύεται. Ξέρεις ότι τώρα σε λίγο θα κάνει ένα σύστημα ο Πρωθυπουργός όταν θα μας έρχεται το 112, θα μας έρχεται και ανάλογα τις καιρικές συνθήκες μέχρι και βάρκα θα μας έρχεται. Όταν έχουμε πυρκαγιά θα μας έρχεται ένα λάστιχο μαζί με το 112 που θα τις σβήνουμε. Εσείς τι νομίζετε, γιατί ο Πρωθυπουργός πάει έξω. Την τιμή την έχει κλείσει. Τώρα την ποιότητα ψάχνει. Όπου να είναι θα επισκεφτεί και την Ιαπωνία. Αυτοί έχουν καλή ποιότητα, καλή τεχνολογία. Γεια σε όλους τους Focus. Καλή συνέχεια, αδερφέ μου. Παρακαλώ στον επόμενο. Γρηγόρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γρηγόρη, όταν ακούω την άποψή τους για τον Παπαδόπουλο, ενώ δεν έχουν ζήσει τα γεγονότα, φύγομαι. Εμείς υπηρετούσαμε εκείνο το καιρό. 4 αεροσκάφη δικά μας μεταφέρανε άτομα για να στηρίξουμε την ΕΛΔΙΚ στην Κύπρο. Μας έριξε η αεράμινα της Λευκωσίας. Ένα από αυτά έπεσε και σώθηκε μόνο ο Ζαφυρί, ο Θανάσης, ο φίλος μου. Μερικοί επιζώντες υπάρχουν ακόμα. Εμείς ετοιμαζόμασταν γιατί πήγανε σε χαμηλή πτήση και δεν δώσανε σήμα στην Κύπρο ότι θα επισκεφτούν την Κύπρο 4 αεροσκάφη δικά μας, μεταγωγικά. Λοιπόν, και εκείνοι μας βάλανε η αεράμινα, γιατί δεν είχαν πληροφορίες ότι θα φτάσουμε εκεί για να στηρίξουν την ΕΛΔΙΚ. Εμείς ετοιμαζόμασταν με τα αρματαγωγά να φύγουν κι εμείς. Δυστυχώς δεν έγινε, γιατί μεσολάβησαν τα γεγονότα και μείναμε εδώ. Λοιπόν, όταν ακούω πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, τρελαίνομαι. 50 χρόνια έχουμε μεταπολίτευση. Μπήκαν στο ναό της δημοκρατίας οι εθνοπατέρες μας. Μήπως θυμάστε τι καταφέραν στα 50 χρόνια. Πουλήσαν την Ολυμπιακή, πουλήσαν τον ΟΣΕ, τον ΟΤΕ, τη ΔΕΗ, τα λιμάνια, τους δρόμους, πουλήσαν τα αεροδρόμια, πουλήσαν τις τράπεζες και τώρα πουλάνε και την υγεία. Κλέψαν όλους τους Έλληνες από το χρηματιστήριο. Κλέψαν όλα τα λεφτά από τα ασφαλιστικά ταμεία με το PSI. Κλέψαν όλους τους Έλληνες ομολογιούχους με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου τα λεφτά τους. Και το κυριότερο τώρα, ξέρεις ποιο είναι, Γρηγόρη?
βγάζουν σε πληστηριασμό τα σπίτια, σε ηλεκτρονικό πληστηριασμό, για να μην πάρουν την κραυγή του κόσμου. Αυτοί οι εθνοπατέρες δεν λογοδοτήσαν μέχρι σήμερα σε κανέναν. Τους πείραξε ότι ο Παπαδόπουλος ήταν, λέει, φασίστας. Και ρωτώ εγώ, από το 1974 που παραλάβατε μια χώρα χωρίς χρέος, δεύτερη αναπτυσσόμενη στον πλανήτη, και τη φέρατε σήμερα να χρωστάει και 460 δις σύν όλα αυτά τα οποία είπα προηγουμένως ότι τα κλέψανε, δεν έπρεπε αυτοί να λογοδοτήσουν στο λαό? Τι να τους πεις, Γρηγόρη? Και μετά, το 1973 έπεσε ο Παπαδόπουλος, το 1974 ένα χρόνο ήταν ο Ιαννίδης. Εκείνος κυβέρνησε 6,5 χρόνια. Στα 6,5 χρόνια που κυβέρνησε, όχι 50 χρόνια, 6,5. Και στα 6,5 χρόνια που κυβέρνησε, πήγε στο τελευταίο χωριό Ρεύμα, τους έδωσε νερό στα σπίτια τους, τους έκανε σχέδιο πόλεως, τους έκανε δρόμο να πάνε στα χωριά τους. Λοιπόν, αυτοί τι κάνανε? Εγώ το μόνο έργο που θυμάμαι στα 50 χρόνια που κάνανε στη Θεσσαλονίκη είναι το ποδηλατόδρομο στη Λεωφόρο Νίκης. Το μετρό, όταν ξεκίνησε, εγώ είχα μαλλιά μέχρι την πλάτη και περιμένω ακόμα να δω μαλιάς τα εγγένεια και δεν έχω μαλλιά. Μαλλιά ήσουν, δηλαδή, και τώρα είσαι καράφλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Και τώρα είμαι καράφλα. Έλα ρε καράφλα, καλό μεσημέρι. Έγινε, γεια. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, κάποιοι δεν θέλουν να εκπέμπουμε και δημιουργούν πρόβλημα. Προβληματάκι δημιουργούν. Αλλά δεν ξέρουν ότι οι συνεργάτες μας είναι πάντα ετοιμοπόλεμοι. Ετοιμοπόλεμοι και στο λεπτό έρχονται και φτιάχνουν το πρόβλημα. Ό,τι και να κάνετε, ο Focus FM 103.6 θα παίζει, ρε λαμόγια. Παρακαλώ στον επόμενο. Ναι, σας ακούω. Τελευταίος για σήμερα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σ' ακούω, φίλε. Ναι, για χαρά. Ο Χρήστος είμαι. Πήρα και στον πρωινό και στην είπε για τις πέρκες. Δεν ξέρω αν το άκουσες. Τέλος πάντων, πήρα να πω κάτι. Δηλαδή, μας θεωρούν εντελώς μύγες, ρε φίλε. Βγήκε προχθές ο Πολάκης και έβριζε την αναγνωστοπούλου. Ένα αυτή την κυρία, να πούμε, εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ, ότι καλά μιλάς, λέει, εσύ που σου έστειλα τα αντιλικά για να σου. Εγώ στις μέρες έχασα τη θιά μου, 61 χρονών, πήγε στο ΑΧΕΠΑ, την είπα να πάρει 2 μέρες δεπών και σε 2 μέρες ξαναπήγε μέσα και την έβαλαν τον αναπνευστήρα και την τελείωσαν σε 3 μέρες. Και αυτοί τώρα μόνοι τους βγαίνουν και λένε την αλήθεια, γιατί είναι τόσο άχρηστοι. Όχι για αντιπολίτευση και για κυβέρνηση δεν κάνουν ούτε για να σκάβουν, ας πούμε, δεν κάνουν για αδερφέ, τίποτα. Αδερφέ, για σκάψιμο εγώ θα τους έβαζα, καλή είναι για σκάψιμο. Πώς? Για σκάψιμο, λέω, για να σκάβουνε, μια χαρά είναι, τους έδινε ένα φτιάρι και τους έλεγα σκάψε. Ναι, βγαίνουν όμως και λένε ότι 35.000 Έλληνες που πέθαναν ήταν ποντίκια. Ενώ η θεία που γούσταρε αυτό την έστειλε τα φάρμακα. Οι παπάδες που μπήκαν 95 χρονών και τους έβγαλαν σε 2 μέρες πήραν τα φάρμακα. Φίλε μου, για το Στέλιο Ρόκο, για το Ρόκο σηκώθηκε αεροπλάνο της πολεμικής αεροπορίας να τον πάρει γιατί δεν ένιωθε καλά. Και χάθηκε η ζωή ενός 8χρονου ο οποίος με το ασθενοφόρο έκανε βόλτες και δεν έβρισκε νοσοκομείο, μέχρι την Πάτρα έφτασε. Ναι, ναι. Τι να λέμε και τώρα, ρε φίλε. Έπεσε από τα σύννεφα όταν βγαίνει ο ίδιος ο πρωθυπουργός και σε λέει ψεκασμένο και τζαμπατζή. Τι πέφτει από τα σύννεφα? Δεν έπεσα από τα σύννεφα. Ξέρεις ποιος είμαι? Είμαι ο Χρήστος που σου είχα πάρει την άλλη φορά τηλέφωνο και σου είπα ότι μην πας να τα βάλεις με το λιοντάρι και με τον ελέφαντα, θα σε φάνε. Θυμάμαι και έλεγες ότι δεν υπάρχει πιθανότητα, ναι, τον ήχη να κόψει το λαιμό του λιονταριού. Φυσικά και υπάρχει. Ναι, υπάρχει, αλλά μόνο με μετάνοια, φίλε, και μόνο μέσω της δικιά μας παράδοσης και όχι... Φίλε μου, με ψυχή και τόλμη, μόνο έτσι θα αλλάξω τα πράγματα. Καλό μεσημέρι. Καλά, Γρηγόρη, έτσι, γεια σου, αδερφέ μου, ούτε με συζητήσεις, ούτε με λόγια, ούτε με τίποτα. Ή έχεις μέσα σου το μικρόβιο της αντίστασης, το μικρόβιο της επανάστασης, ή δεν το έχεις. Και δυστυχώς στην Ελλάδα με τα ναρκωτικά, τον τζόγο και την εκπόρνευση σας το έχουν σβήσει αυτό το μικρόβιο. Επίτηδες το έχουν σβήσει. Γιατί ξέρουν τι κάνουν. Λοιπόν, δεν έχω άλλο χρόνο. Γιάννη, τα χαιρετίσματά μου. Πες στο Χρήστο ότι άμα δεν ανεβεί βουνό να φάει μπιφτέκι από τη Φουφού, δεν γυρνάω στο γυμναστήριο. Πάμε σε τραγουδάκι. Δελτίο ειδήσεων από την Μπέκη Τζαμουράνη. Focus FM 103,6, Σερέτης Γρηγόρης, κόντρα στο σύστημα. Έλα οι δυτικές συνοικίες, έλα και τα παιδιά στην τάμα.
Ρε δεν ξαναπατάω άμα δεν έρθει να φάει μπιφτέκι, πες το να σου λέω. Ούτε απ' έξω δεν περνάω. Μας έριξε άκυρο για το Άγιο Όρος. Μας έριξε άκυρο για τη Φουφού. Δεν έχει τίποτα. Να τον δω να τρώει το μπιφτεκάκι και να το σκεφτώ. Για να μην πω καμιά σεφταλιά και το πάθει. Ξενυχτυγόμενιάρι. Χάρτο μουτρό και μπελάλι. Με λένε κι άλλα νιάρι. Μα δε με νοιάζει τίποτα σ' αυτή την κοινωνία. Όσο υπάρχει θάνατος, ζήτω η αλήθεια. Ξεκίνησα σωστά. Με γλέντια και παιχνίδια. Τα ρίξα όλα ένα μπαρά. Με γαρά και στολίδια. Δεν με νοιάζει τίποτα σ' αυτή την κοινωνία. Όσο υπάρχει θάνατος, ζήτω η αλήθεια. Εδώ κυρίες και κύριοι τελείωσε το πρώτο μέρος του προγραμματός μας. Θα μου δώσετε όμως την ευκαιρία να ξεϊδρώσω λίγα λεπτά και θα είμαι πάλι κοντά σας και μάλιστα πιο αγριεμένος. Κόντρα στο σύστημα. Καθημερινά με τον ψυχολόγο Γρηγόρη Σερέτη. 1 με 3.